Η κυρία Ζωή Ράπτη, πολύ χαίρομαι που τη βλέπω, γραμματέας σχέσεων κοινωνίας του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας. Καλώς ήρθατε, τι κάνετε? Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ πολύ, χαίρομαι πολύ που σας βλέπω. Και εγώ το ίδιο. Ο κύριος Κώστας Κατσίκης, δικηγόρος, τον ξέρετε, βουλευτής των Ανεξάρτητων Ελλήνων από την περιφέρεια Αττικής. Καλώς ήρθατε, κύριε Κατσίκη. Καλησπέρα, κύριε Λιάτση. Πώς είστε? Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είμαι πάρα πολύ καλά. Είστε πάρα πολύ καλά, αυτό είναι καλό. Έτσι θέλω. Χαμόγελα και αισιοδοξία. Μόνο με το χαμόγελο, φίλες και φίλοι. Και με την προσωπική μας δύναμη που έχουμε όλοι μέσα μας. Και την προσωπική μας αισιοδοξία θα ξεπεράσουμε τα προβλήματα και την κρίση που πιστεύω, χωρίς να έχω κάτι χειροπιαστό αυτή τη στιγμή στα χέρια μου, πιστεύω και αισιοδοξώ ότι σε λίγο καιρό θα ξεκινήσει η ανατροπή αυτής της κακής κατάστασης. Έτσι αισθάνομαι, δεν ξέρω, μπορεί να πέσω έξω. Αισθάνομαι όμως ότι θα αρχίσει. Κύριε Τριγάζη, καλώς ήρθατε. Έχω ένα αγαπητό άνθρωπο απόψε στην εκπομπή, τον κύριο Πάνο Τριγάζη, τον γνωρίζετε, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ, υπεύθυνος διεθνών σχέσεων του ΣΥΡΙΖΑ. Τι κάνετε? Ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και μια σας που είναι Φλεβάρης ακόμα, να πούμε ότι η χρονιά φέτος δεν θα είναι δίσεκτη για την Ελλάδα. Κι ας λένε ορισμένοι. Λέτε ότι δεν θα είναι δίσεκτο? Δεν θα είναι δίσεκτο έτος. Μακάρι. Το 2016. Μακάρι. Έχετε κι εσείς την αίσθηση ότι είμαστε κοντά να ανοίξουμε την πόρτα για να φύγουμε από τα προβλήματα, να φύγουμε μπροστά? Συμφωνώ απολύτως μαζί σας. Να είστε καλά, κύριε Τριγάζη. Χάρηκα που σας είδα. Σπύρος Σουρμελίδης και απόψε εδώ, ο Σπύρος Σουρμελίδης, μαζί δουλεύουμε. Καλησπέρα σας. Δουλεύουμε από τις 9 το πρωί, φίλες και φίλοι. Εγώ είμαι λίγο, πώς να το πω τώρα, όσο περισσότερο σωματικά κουράζομαι, περίεργο πράγμα αυτό, τόσο ενεργοποιώ τις εσωτερικές μου δυνάμεις για να τα καταφέρω. Φαίνεται ότι η δουλειά μας θρέφει, αγαπητέ Σπύρο. Ναι, είναι καλό αυτό. Η δουλειά η πολύ μας θρέφει. Είναι καλό. Και τα αποτελέσματα μέσα από τη δουλειά, νομίζω, έλεγε κάποιος εκδότης, τον οποίο σεβόμουν πολύ και μεγάλωσα κοντά του για αρκετό καιρό, ότι όταν θα μεγαλώσεις, μου έλεγε, ήμουν πιτσιρικάς δημοσιογράφος, ότι θα καταλάβεις ότι η ειδονή του μόχθου είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Δηλαδή, αυτό ισχύει για όλους τους ανθρώπους που πραγματικά εργάζονται. Ναι. Λοιπόν, Σπύρο, έχουμε πολύ μεγάλο θέμα. Φίλες και φίλοι, θα ήθελα, κύριε Καλοκαιρινέ, για να καταλάβουμε και το θέμα ακριβώς, να δείξουμε σιγά σιγά και το χαρτί που έχουμε. Έχουμε αποκάλυψη βόμβα. Η κυβέρνηση Σαμαρά είχε αρνηθεί, φίλες και φίλοι, να παραλάβει τη λίστα Μπόριανς. Αυτό δεν το λέμε τελείως θεωρητικά, το λέμε βασισμένοι σε έγγραφα επίσημα αλληλογραφίας της ελληνικής κυβέρνησης με τον πρόξενό μας στη Γερμανία. Το είχε πει και ο Υπουργός Οικονομικών της Ρινανίας Βεσφαλίας. Ακριβώς, Σπύρο. Λοιπόν, εδώ αυτό είναι το έγγραφο που βλέπετε. Αυτό λοιπόν τι γράφει, φίλες και φίλοι? Γράφει το εξής. Το στέλνει ο Νικόλαος Πλεξίδας, όπως σας είπα, ο οποίος είναι πληρεξούσιος υπουργός Β, γενικός πρόξενος ήταν στην Γερμανία. Και το στέλνει στον κύριο Γεώργιο Μαυραγάνη, τότε υφυπουργό Οικονομικών, επί πρωθυπουργίας του Αντώνη Σαμαρά, και έχει ημερομηνία 19 Νοεμβρίου του 2012. Εμπιστευτικό απάνω δεξιά, αν θα παρατηρήσετε, τώρα που κατεβαίνει το έγγραφο, λέει από πάνω Γενικό Προξενείο της Ελλάδας στο Ντίσελντοφ και έχει την ένδειξη δεξιά, το βλέπετε τώρα ξεκάθαρα, εμπιστευτικό, κύριο Γεώργιο Μαυραγάνη, υφυπουργό Οικονομικών, Καραγιώργη Σερβίας 10, όπου είναι το Υπουργείο Οικονομικών, 105 κώδικας 62 Αθήνα, και του λέει: αξιότιμε κύριε Υπουργέ, στη συνέχεια τηλεφωνικών οδηγιών που έλαβα από τον κύριο Κώστα Μπούρα, ο κύριος Κώστας Μπούρας, διευθυντής του γραφείου του Αντώνη Σαμαρά και σήμερα διευθυντής του γραφείου του Σαμαρά, ήταν τότε διευθυντής του γραφείου του Αντώνη του Σαμαρά, στο Μαξίμου. Στη συνέχεια λοιπόν τηλεφωνικών οδηγιών που έλαβα από τον κύριο Κώστα Μπούρα, απέρριψα ευγενικά προς τον Υπουργό Οικονομικών της Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας, κύριο Walter Borjans, την πρότασή του για ενδεχόμενη συνεργασία στο γνωστό θέμα. Ο κύριος Walter Borjans επανήλθε σήμερα με επιστολή του, την οποία σας επισυνάπτω προς ενημέρωση και κατά την κρίση σας ενέργειες, σύμφωνα με την οποία η πρότασή του παραμένει ανοιχτή, ευελπιστώντας στη θετική ανταπόκριση της δικής μας κυβερνήσεως. Προς επίρρωση μάλιστα επικαλείται την υποστήριξη του Ομοσπονδιακού Υπουργού Δόκτορα Σόιμπλε σε αυτή του την πρωτοβουλία. Θα βρίσκομαι στη διάθεσή σας για κάθε νεότερο δυνατό προκύψει. Με τιμή, Νικόλαος Πλεξίδας, πληρεξούσιος Υπουργός Β, Γενικός Πρόξενος. Εδώ λοιπόν, φίλες και φίλοι, έχουμε ένα έγγραφο βόμβα
ένα έγγραφο, θα έλεγα, το οποίο αποδεικνύει την όποια ενοχή προκύψει. Δεν με ενδιαφέρει το δικαστικό μέρος της υπόθεσης, αλλά με ενδιαφέρει το ηθικό και το πολιτικό μέρος της υπόθεσης, όταν εδώ αποκαλύπτει ότι ο κύριος Μπούρας, το δεξί χέρι εξαπορρίτων άνθρωπος του πρώην Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά, λέει στον πρόξενό μας ότι εμείς δεν θέλουμε να πάρουμε τη λίστα με τους φοροφυγάδες, ονόματα άνω των 1.000 καταθετών παύλα φοροφυγάδων, ορισμένων εξ αυτών, δεν λέω ότι όλοι είχαν βγάλει μαύρο χρήμα, πολύ ωραία κύριε Καλοκαιρινέ, 1.000 ονόματα, πιθανώς και περισσότερα. Βόμβα λοιπόν μεγατόνων, φίλες και φίλοι, κρατήστε το εκεί το έγγραφο, κύριε Καλοκαιρινέ. Μπορεί και 1.500. 10.500 στη λίστα. Λέω για τους φοροφυγάδες λόγω των διασταυρώσεων που γίνονται μέχρι στιγμής που θα προκύψουν. Και βέβαια για να μην θέλει να πάρει αυτή τη λίστα, κύριε Λιάτσο, σημαίνει ότι γνώριζε το περιεχόμενό της. Αυτά τα ερωτήματα θα πούμε τώρα. Αυτά τα ερωτήματα θα πούμε τώρα. Ναι, κύριε Ράπη. Βεβαίως θα κάνετε. Θα ρωτήσετε, κυρία Ράπη. Είστε εξαιρετικά συμπαθείς, είστε δικηγόρος και μαχητική δικηγόρος, γνωρίζω, και θα ρωτάτε ό,τι θέλετε. Και όσα γνωρίζω εγώ θα σας τα πω προσωπικά. Πολύ ωραία. Βόμβα λοιπόν μεγατόνων στο πολιτικό στερέωμα έρχεται να βάλει έγγραφο φωτιά, φίλες και φίλοι, του προξένου της Ελλάδας στο Ντίσελντοφ της Γερμανίας, το οποίο αποκαλύπτει ότι τον Οκτώβριο του 2012 η κυβέρνηση Σαμαρά, και όχι μόνο Σαμαρά, η κυβέρνηση Σαμαρά είχε μέσα και άλλα κόμματα εκείνη την περίοδο, κύριε Τριγάζη, ήταν το Πασόκ με τον Ευάγγελο Βενιζέλο, η συγκυβέρνηση, και βεβαίως ήταν και η Δημάρ με το Φόντο Κουβέλη εκείνη την περίοδο. Δεν είχε αποχωρήσει η Δημάρ ακόμα. Τον Οκτώβριο λοιπόν, αποκαλύπτει του 2012, η κυβέρνηση Σαμαρά αρνήθηκε να παραλάβει από τις γερμανικές αρχές τη λίστα Μπόριανς με στοιχεία για 10.588 καταθέτες παύλα φοροφυγάδες, όσοι προκύψουν από αυτούς. Σύμφωνα με το εμπιστευτικό έγγραφο που έχει στη διάθεσή της η Contra News του Σαββάτου, σε λίγο θα σας δείξω και την πρώτη σελίδα, η συγκεκριμένη λίστα με ονόματα χιλιάδων Ελλήνων που έβγαλαν εκατομμύρια ευρώ στο εξωτερικό προσφέρθηκε στην Ελλάδα τον Οκτώβριο του 2012. Είχε προσφερθεί αυτή η λίστα, λέει πάρτε τη λίστα, σας δίνουμε τη λίστα, να μάθετε ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν βγάλει εκατομμύρια ευρώ έξω. Όμως η τότε κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με πρωθυπουργό τον Αντώνη τον Σαμαρά δεν θέλησε να την παραλάβει. Μάλιστα την απέρριψε με συνοπτικές διαδικασίες μέσω τηλεφωνικών οδηγιών του διευθυντή του Πρωθυπουργικού Γραφείου του αγαπητού του κυρίου Κώστα Μπούρα. Εγώ τον ήξερα τον κύριο Κώστα Μπούρα, έντιμος άνθρωπος, συνεννοήσιμος άνθρωπος, πράος, πολιτισμένος κτλ. Θα μου πεις, τι αναρωτιέσαι, άμα του λέει ο προϊστάμενος του Πρωθυπουργός θα κάνεις αυτό, ο Μπούρας θέει. Τι να σας πω, δεν ξέρω. Αυτά ας τα βρούνε άλλοι. Εγώ ερωτήματα κάνω. Όπως προκύπτει, ο κύριος Μπούρας ήταν εκείνος που έδωσε την εντολή στον Έλληνα πρόξενο στον Ντίσελντοφ, Νίκο Πλεξίδα, να μην δεχθεί από τον Υπουργό Οικονομικών της Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας, κύριο Βάλτερ Μπόριανς, την ομώνυμη λίστα. Στην υπόθεση, ωστόσο, εμπλέκεται και ο τότε Υφυπουργός Οικονομικών Γιώργος Μαυραγάνης, ο οποίος ήταν ο παραλήπτης του εγγράφου, συνεπώς όχι μόνο γνώριζε, αλλά συγκάλυπτε το πρωτοφανές σκάνδαλο όλο αυτό το διάστημα. Παίζει το θέμα, δεν το παίζουν πολλά κανάλια. Η αλήθεια είναι ότι τα μεγάλα κανάλια με τις πανελλαδικές άδειες κτλ. Καλά κάνουν, δικαίωμά τους. Δημοκρατία έχουμε, ότι θέλει ο καθένας παίζει. Δεν το παίζουν αυτό το θέμα. Το θέμα αυτό το παίζει το κόντρα, όπως παίζει πάρα πολλά άλλα θέματα προς όλες τις κατευθύνσεις, και τα άλλα τα μεγάλα κανάλια το θέμα το κρύβουνε, κύριε Τριγάζη, το θέμα. Δεν το παίζουν ούτε στα κεντρικά τους δελτία, ούτε στις ενημερωτικές καλές εκπομπές που έχουν το βράδυ. Δεν ακούγεται, ούτε για τον κύριο Παπασταύρου ακούστηκε κάτι. Πλήρωσε 3,3 εκατομμύρια πρόστιμο για τα 5,5 εκατομμύρια που βρέθηκε στη λίστα Lagarde. Ο κύριος Παπασταύρου, δεν παίζανε την είδηση στα μεγάλα κανάλια. Θα μου πείτε, μπορεί φίλε να μην θεωρούσαν ότι είναι είδηση αυτό. Πιθανώς. Αλλά να μην παίζει τέτοια είδηση. Ποια είναι τότε η είδηση? Στην υπόθεση, ωστόσο, εμπλέκεται, όπως σας είπα, και ο κύριος Μαυραγάνης, ο οποίος παρέλαβε αυτό το έγγραφο από τον κύριο Πλεξίδα, τον πρόξενο στη Γερμανία, και ο οποίος επί 4 χρόνια, διότι έχουμε 16 τώρα, από το 12 το Νοέμβριο μέχρι το 16, κύριε Μαυραγάνη, γιατί δεν είπατε τίποτα όταν ερχόταν το θέμα στο δημόσιο διάλογο? Και εσείς, κύριε Μπούρα, γιατί δεν είπατε το παραμικρό όταν ερχόταν αυτό το θέμα στο δημόσιο διάλογο? Από εσάς, κύριε Αντώνη Σαμαρά, τι να πω? Δεν ξέρω τι να πω και τι να πρωτοϋποθέσω. Εδώ βλέπουμε τον κύριο Αντώνη Σαμαρά, δεξιά τον εξαπορρίτων συνεργάτη του, επιστήθιο φίλο του. Καλά κάνει. Όλοι έχουμε
Φίλους είναι ωραίο πράγμα στη ζωή να έχεις καλούς και έμπιστους φίλους. Έμπιστος λοιπόν εξ απορρίτων του, ίσως θα σας έλεγα ότι ο Κώστας ο Μπούρας είναι ο πιο έμπιστος συνεργάτης του Αντώνη του Σαμαρά. Είναι σαν να μιλάει στον καθρέφτη του όταν μιλάει στον Μπούρα. Τέτοιο πράγμα είναι ο Αντώνης Σαμαράς με τον Μπούρα. Και αριστερά, ο αγαπητός τότε υφυπουργός οικονομικών, ο κύριος Γιώργος Μαυραγάνης. Μούγκα. Κανείς δεν είπε το παραμικρό για αυτό που γινόταν, να έρχονται οι Γερμανοί και να βρε παιδιά, πάρτε τη λίστα. Εδώ έχουμε φοροφυγάδες, υπάρχει μαύρο χρήμα. Πάρτε τη λίστα να δείτε τι έγινε. Κανείς δεν ενδιαφερόταν κανένας για τίποτα. Ήμασταν μέσα στα μαύρα μνημόνια, κρίση υπήρχε, ανεργία υπήρχε και υπήρχαν και οι έξυπνοι συμπατριώτες μας. Βγάζανε εκατομμύρια των εκατομμυρίων αγνώστου προελεύσεως χρήματα στη Γερμανία και σε άλλες τράπεζες του εξωτερικού και ο κύριος Αντώνης Σαμαράς δεν ενδιαφερόταν να δώσει μία τακτοποίηση σε αυτό το πελώριο θέμα. Στο έγγραφο ντοκουμέντο, φίλες και φίλοι, που δεν επιδέχεται καμία αμφισβήτηση, αναφέρεται χαρακτηριστικά. Σας το διάβασα να μην σας κουράζω. Και το επίμαχο έγγραφο θα συμφωνήσετε όλοι, κύριε Κοκορίκο, ότι εκθέτει ανεπανόρθωτα την κυβέρνηση Σαμαρά, σαφώς, ξεσκεπάζει την απροθυμία της να εντοπίσει και να τιμωρήσει τους φοροφυγάδες, έχει σταλεί στη Βουλή από το Υπουργείο Εξωτερικών μετά από σχετική ερώτηση που κάνανε 20 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Την ερώτηση την υπογράφουν ο κύριος Καραγιαννίδης, η κυρία Αυλονίτου, ο κύριος Γιαννακίδης, η κυρία Καβαδία, η κυρία Καρακώστα, ο κύριος Καστόρης, η κυρία Κατριβάνου, ο κύριος Μηταφίδης, τον είχα χθες τον κύριο Μηταφίδη, ο κύριος Μίχελο-Γιαννάκης, ο κύριος Μορφίδης, ο κύριος Μουμουλίδης, ο κύριος Μπάρκας, ο κύριος Μπιάλας, ο κύριος Τζιμάνης, ο κύριος Πάντζας, η Κατερίνα Παπαναστασίου, ο κύριος Ρίζος, η Μπέτη Σκούφα, η Μαρία Τριανταφύλου και ο κύριος Ψυχογιός. Σύμφωνα με το Υπουργείο Εξωτερικών, στις 8 Οκτωβρίου του 2012, ο κύριος Μπόριανς απίθυνε έγγραφη πρόσκληση να συναντηθεί με τον πρόξενο της Ελλάδας στις 22 Οκτωβρίου. Ακούστε στοιχεία. Φίλες και φίλοι, είναι τόσο καραμπινάτη αυτή και δεμένη υπόθεση που δεν μπορεί κανείς από τους εμπλεκόμενους να αμφισβητήσει το παραμικρό. Ο κύριος Μπόριανς απίθυνε έγγραφη πρόσκληση να συναντηθεί με τον πρόξενο της Ελλάδας στις 22 Οκτωβρίου του 2012 και να συζητήσουν περί οικονομικής κρίσεως και CD με στοιχεία καταθετών φοροφυγάδων. Για την πρόταση αυτή ενημερώθηκαν η Πρεσβεία του Βερολίνου, ο Διευθυντής του Γραφείου του Πρωθυπουργού, ο Διευθυντής του Γραφείου του Υπουργού Εξωτερικών και οι υπηρεσιακοί παράγοντες του Υπουργείου Εξωτερικών. Ποιος το λέει αυτό? Προκύπτει από τα έγγραφα. Το ποιον ήθελε να προστατεύσει και ερχόμαστε... Γιατί έχει σημασία να δούμε απλώς, κύριε Λιάτσο, μια και ξεκινάμε τη συζήτηση. Ναι. Να δούμε από το συγκεκριμένο έγγραφο καταρχήν τι προκύπτει. Με την έννοια ότι κάποιος που το διαβάζει, και εγώ το διαβάζω τώρα για πρώτη φορά, θα πω ως δικηγόρος ότι αναφέρεται σε ένα ζήτημα το οποίο δεν κατονομάζει. Δηλαδή λέει να μιλήσουμε για το συγκεκριμένο θέμα, αν θα παραλάβετε κάτι που αφορά το συγκεκριμένο θέμα, χωρίς όμως να αναφέρει ποιο είναι το συγκεκριμένο θέμα και χωρίς βεβαίως να μας προσκομίζει τουλάχιστον το ρεπορτάζ σας, εκτός αν το έχετε, με χαρά θα το ακούσουμε όλοι. Θα τα βγάλω σιγά σιγά. Ωραία, σήμερα θα βγάλω λίγο, θα το πω βασανιστικά, αλλά έχω πολλά χαρτιά πάνω μου αυτή τη στιγμή. Ελπίζω εκτός από αυτό το θέμα να μην αποσύσουμε έτσι το βλέμμα μας από τα φλέγοντα ζητήματα. Έτσι. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Τα πρώτιστα ζητήματα τα οποία απασχολούν τον ελληνικό λαό σήμερα. Λέει η κυρία Ράπτη σήμερα, κάνει μια πολύ καλή και εύστοχη παρατήρηση. Δηλαδή, σε φάσεις που περνάει, ας πούμε, η εκάστοτε κυβέρνηση, λέγαν παλιά ότι 17 Νοέμβρη έκανε τρομοκρατικές επιθέσεις όταν οι τότε κυβερνήσεις περνούσαν προβλήματα πολλά και ήθελε, ας πούμε, μια εγκληματική πράξη, μια τρομοκρατική πράξη να επικαλύψει τα κοινωνικά προβλήματα και να στρέψει αλλού το ενδιαφέρον της κοινής νόμης. Το ίδιο, καλά κάνετε και το βάζετε έτσι, αλλά εμείς σε αυτή την εκπομπή συζητάμε και αυτά, αλλά πρωτίστως συζητάμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο πολίτης. Είμαι βέβαια. Εκεί είναι το... Να κάνω μόνο ένα σχόλιο και βεβαίως αμέσως, Κώστα, αν μου επιτρέπεις, να κάνω ένα σχόλιο ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία επίσης και το συνημμένο έγγραφο το οποίο αναφέρεται μέσα σε αυτή την επιστολή, το οποίο ίσως σχετίζεται και παραπέμπει σε αυτό που αναφέρεται και αυτό να το προσκομίσει κάποιος για να δούμε το συσχετισμό. Έπειτα, εγώ θα πω και κάτι ακόμα, ότι ουσιαστικά μιλάμε για μια εικασία, η οποία όμως έτσι μέλει εικασία. Ακούστε, εικασία σε τι είναι εικασία? Επειδή δεν αναφέρεται συγκεκριμένα
σε ένα έγγραφο ή σε ένα περιεχόμενο εγγράφου, παρά λέει να μιλήσουμε για το θέμα αορίστος. Είναι εικασία, κατά την άποψή μου, για την ώρα, μέχρι τις αποδείξεις του εναντίου βεβαίως, ότι αφορά σε κάποια δόση μιας λίστας, την οποία τάχα δεν ήθελε τότε ο κύριος Μπούρας, γιατί σε αυτό αναφέρεται το έγγραφο, ότι τάχα αυτό σχετίζεται με το ότι η κυβέρνηση τότε του κυρίου Σαμαρά δεν ήθελε να ενημερωθεί για τους καταθέτες στο εξωτερικό, και όλα αυτά πρέπει να έρθουν σε μία σύνδεση να μας παρουσιαστούν. Ως τώρα δηλαδή είναι αόριστο λίγο το έγγραφο και βεβαίως εδώ δεν θα κάνουμε δικαστήριο, συζητάμε. Ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, το ποιον ήθελε να προστατεύσει ο Αντώνης ο Σαμαράς με την άρνησή του να παραλάβει τη λίστα της Τριανανίας, θα κάνετε υπομονή μέχρι την Κυριακή το πρωί. Θα κάνετε υπομονή μέχρι την Κυριακή το πρωί, όπου θα πάτε στο περίπτερο, όποιοι θέλετε, και θα αγοράσετε την Κυριακάτικη Κόντρα News. Περισσότερα δεν μπορώ να πω. Ο τίτλος τα λέει όλα. Ποιο κορυφαίο πολιτικό πρόσωπο είναι στη λίστα Μπόριανς. Κύριε Κοκορίκο, δεν είναι μόνο ένα, είναι πολλά. Αλλά εμείς την Κυριακή αποκαλύπτουμε πρόσωπο που θα βγάλει ο καθένας αναγνώστης της Κυριακάτικης Κόντρα News τα συμπεράσματά του. Κύριε Κοκορίκο, σας ακούμε. Εγώ διαβάζοντας το έγγραφο βγάζω εντελώς διαφορετικά συμπεράσματα από αυτά που έβγαλε η κυρία Ράπτη. Δηλαδή ένας διπλωμάτης, ο οποίος έχει ως προϊστάμενος του τον κύριο Βενιζέλο, τον οποίο ασφαλώς και έχει ενημερώσει, και προκύπτει από το έγγραφο ότι υπήρξε και προηγούμενη ενημέρωση και επικοινωνία, δέχεται σε δεύτερο στάδιο οδηγίες από το γραφείο του Πρωθυπουργού, από το πλέον αρμόδιο πρόσωπο. Δηλαδή έχει προηγηθεί η ενημέρωση, έχουν μάθει και ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Εξωτερικών περί τίνος πρόκειται, και επικοινωνεί στη συνέχεια ο κύριος Μπούρας, προφανώς εν γνώση όμως και του κυρίου Βενιζέλου, και δίνει οδηγίες με κάποιο πρόσχημα, με έναν ευγενικό τρόπο, να αρνηθεί την παραλαβή. Προφανώς λοιπόν υπάρχει και γνώση, και όποιος ξέρει πώς δουλεύει το πολιτικό σύστημα και πώς δουλεύουν οι διεθνείς σχέσεις ξέρει ότι σε αυτά έχουν προηγηθεί off the record ενημερώσεις και μέσω των μυστικών υπηρεσιών και μέσω διπλωματικών οδών. Μισό λεπτό, ένα δευτερόλεπτο. Παρακαλώ, κυρία Λιάκου, για να είμαστε πιο σωστοί, στην Κυριακάτικη Κόντρα News ποιο κορυφαίο πολιτικό πρόσωπο είναι στη λίστα Μπόριανς? Ευχαριστώ. Συνεχίστε. Και αφού λοιπόν γνωρίζει η πολιτική ηγεσία της χώρας, η ηγεσία της κυβέρνησης, της συμμαχικής κυβέρνησης που υπήρχε εκείνη την εποχή, ποιο είναι το περιεχόμενο, κρίνει ότι είναι προς το συμφέρον της και προφανώς προς το συμφέρον της χώρας να αρνηθεί η χώρα να παραλάβει επισήμως τη λίστα Μπόριανς. Περί αυτού πρόκειται, για το επίσημο του πράγματος. Τώρα, θέλω με τη δική σας τώρα εμπειρία που έχετε και παρακολουθείτε τα πολιτικά πράγματα περισσότερο από 30 χρόνια στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Ναι, περισσότερα από 30 χρόνια. Να κρύψουν και μερικά χρόνια. Στον άνθρωπο. Πώς τη βλέπετε αυτή την ιστορία και πολιτικά πώς τη βλέπετε αυτή την ιστορία, και θέλω να μας πείτε τι συμπεράσματα, γιατί δηλαδή ο τότε Πρωθυπουργός και το δεξί του χέρι Κώστας Μπούρας, ο οποίος δεν ενεργεί ποτέ με τη δική του βούληση. Εκτελεί εντολές του Πρωθυπουργού. Ο Πρωθυπουργός είναι εικασία, έτσι. Λοιπόν, είναι ο άνθρωπος επίσημο χαρτί, το οποίο λέει ο κύριος Πλεξίδας προς τον κύριο Μαυραγάνη την διάθεση του κυρίου Μπούρα. Τι του λέει ο κύριος Μπούρας? Όχι τη διάθεση, την οδηγία. Την οδηγία του κυρίου Μπούρα, ο οποίος κύριος Μπούρας τότε είναι γραμματέας του Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά. Διευθυντής του γραφείου. Αλλά όλοι γνωρίζουμε ότι ο Κώστας ο Μπούρας ποτέ δεν ενεργεί αυτοβούλος. Μα τι συμπέρασμα βγάζετε? Πρέπει να κάνει κάθε διευθυντής γραφείου. Τι συμπέρασμα βγάζετε? Να εξελίξει εντολές του προϊσταμένου του. Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχουν δύο ζητήματα εδώ, πολύ σοβαρά και τα δύο. Το πρώτο αφορά τη διαφθορά του πολιτικού συστήματος σε κορυφαίο επίπεδο. Αυτή είναι μια διεθνώς αναγνωρισμένη μέθοδος, δηλαδή δεν πρέπει να ξέρουμε επισήμως για να μην αποκαλυφθεί κάποια στιγμή ότι συγκαλύψαμε, κουκουλώσαμε ή θελημένα, και επομένως έχουμε και ποινικές ευθύνες πέραν των πολιτικών ευθυνών. Το ένα είναι αυτό, το οποίο είναι ένα κρούσμα σε μια αλυσίδα ανάλογων κρουσμάτων τα οποία έχουμε καταγράψει, με κορυφαίο βέβαια αυτό που έγινε στη Βουλή με τον Παπασταύρου, το ανέφερες και εσύ προηγουμένως, όπου
ανέφερε ότι μακάρι να είχαμε κι άλλους σαν γι' αυτό. 10 Παπασταύρου. Ο Παπασταύρου από τη λίστα Λαγκάρντ όμως ευρέθηκε, δεν είναι? Είναι άλλο ένα κρούσμα στην ίδια αλυσίδα διαφθοράς. Τη λίστα που ερεύνησε η κυβέρνηση Σαμαράς. Και από αυτή τη λίστα βρέθηκε ο κ. Παπασταύρου, ο οποίος ηρίστον παρόδο, δεν έχει καταδικαστεί. Έτσι, εκκρεμεί υπόθεση στο δικαστήριο. Και μάλιστα ο Παπασταύρου δεν είναι ένα στοιχείο σύμβουλος. Μα δεν μπορείς να προσφύγεις στο δικαστήριο να δεν πληρώσει το πρόστιμο. Μάλιστα. Και μάλιστα ο Παπασταύρου, θα το πω εγώ ό,τι και να γίνει. Ο Παπασταύρου δεν είναι ένα στοιχείο σύμβουλος. Είναι ο άνθρωπος που ήθελε να τοποθετήσει ο Αντώνης Σαμαράς ως Υπουργό Οικονομικών. Ασχέτως αν δεν υπήρξε συμφωνία και τελικά αναγκάστηκε να τον κρατήσει ως σύμβουλό του. Και το δεύτερο θέμα λοιπόν είναι ένα θέμα υποβόσκοντος εκβιασμού εις βάρος της χώρας. Δηλαδή και ο Σόιμπλε και ο Μπόριανς και άλλοι πολλοί γνωρίζουν το περιεχόμενο της λίστας, γνωρίζουν ότι η ελίτ της χώρας είναι εκτεθειμένη σε τέτοια έγγραφα, γνωρίζουν ενδεχομένως ότι και κάποια κορυφαία πολιτικά πρόσωπα αναφέρονται εκεί μέσα και γίνεται μια υπόγεια σιωπηλή διαπραγμάτευση, ότι δηλαδή εμείς ξέρουμε ποιοι είσαστε, αλλά για να μην σας βγάλουμε ας πούμε στις εφημερίδες, ας είσαστε λιγάκι πιο πώς να πω, ευγενικοί και εσείς στις διαπραγματεύσεις που γίνονται. Μην το τραβάτε. Όχι, δεν σας επιτρέπω. Δεν είναι ευγενικό να διακόπτετε κάποιον που προσπαθεί να εκθέσει μια. Ένας. Ναι, σωστό. Ένας θα μιλάμε. Εμείς που δεν σας διακόπτουμε. Θα μιλάμε ένας. Ναι. Παρακαλώ. Είναι καλή δικηγόρος όμως η κυρία. Αυτό λοιπόν. Πολύ καλή δικηγόρος. Ναι, αλλά εδώ το ακροατήριο θέλει να πληροφορηθεί πρώτα και μετά να δούμε ποιος θα υπερασπίσει τον Σαμαρά και ποιος όχι. Εγώ δεν παίζω τον κατήγορο του Σαμαρά. Εγώ παίρνω τη θέση του πολίτη, ας πούμε. Ναι. Έτσι, δηλαδή, ως πολίτης βλέπω και τον εκβιασμό, ο οποίος υποδόρια, μπορώ να πω, γίνεται από τους Γερμανούς και πολύ περισσότερο αυτό γίνεται βέβαια σε επίπεδο μυστικών υπηρεσιών που ανταλλάσσονται πληροφορίες και λέει τι είναι ρε φίλε αυτή η λίστα Μπόριανς, πριν την πάρω επισήμως, πες μου δύο λόγια και του λέει ότι ο φίλος σου και ο άλλος ο φίλος σου είναι μέσα. Το ξέρουμε, το ξέρετε. Άρα έτσι γίνονται αυτές οι δουλειές. Έτσι, το σημαντικότερο όμως που έχει... Να διαβάσω κάτι και να συνεχίσετε. Ναι. Λοιπόν, εγώ έχω 4 χαρτιά στα χέρια μου, φίλες και φίλοι. Αλληλογραφία του κυρίου Πλεξίδα πέρα από το έγγραφο ντοκουμέντου, το έγγραφο φωτιά. Το έγγραφο θα το έλεγα ντοκουμέντο ενοχής για κάποιους, που λέει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Αυτό το έγγραφο που θα σας διαβάσω τώρα είναι με ημερομηνία 8 Οκτωβρίου του 2012. Θέμα πρόσκληση Υπουργού Οικονομικών της Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας, ο οποίος λέει προς τον κύριο Πλεξίδα και ενημερώνει ο κύριος Πλεξίδας στην ελληνική κυβέρνηση, το στέλνει στο γραφείο του Πρωθυπουργού, ο κύριος Πλεξίδας, στο γραφείο του Υπουργείου Εξωτερικών, στη Γενική Γραμματεία και στη Γενική Γραμματεία. Και λέει, Υπουργός Οικονομικών Κρατηδίου Βορείας Ρινανίας Βεσφαλίας, ο κύριος Walter Bonians, μου απίφθινε προολίγου έγγραφη πρόσκληση να συναντηθούμε στις 22 Οκτωβρίου στο γραφείο του, προκειμένου να συζητήσουμε περί οικονομικής κρίσεως και CD με στοιχεία καταθετών φοροφυγάδων. Δεν δύναμε να γνωρίζω κίνητρα γερμανικής πλευράς που υπαγορεύουν ενδιαφέρον της για συνάντηση αυτή, πέραν του γεγονότος ότι όπως μας διευκρινίστηκε τηλεφωνικά, η συνάντηση θα έχει ενημερωτικό χαρακτήρα και η συζήτηση θα διαρκέσει περί τη 1 ώρα περίπου. Ισπανός και Πορτογαλίδα ομόλογοι μου, τους οποίους βολιδοσκόπησα πάρα αυτά, δεν έχουν λάβει παρόμοια πρόσκληση. Με την ευκαιρία θυμίζω, λέει ο κ. Πλεξίδας, προσέξτε, θυμίζω εξαγορά CD Ελβετικής Τράπεζας από κυβέρνηση Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας με ονόματα και τραπεζικούς λογαριασμούς 1.000 περίπου Γερμανών φοροφυγάδων με ποσά που υπερβαίνουν κατά περίπτωση ακόμα και εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ. Θα παρακαλούσα ως εκ τούτου για τυχόν οδηγίες ή και κάθε συμπληρωματική πληροφορία που θα μου χρησιμεύε κατά τη συνάντηση αυτή. Εμίλη, μου επιτρέπεις, παρακαλώ. Δεν είναι για το πολιτικό τώρα. Ο κύριος Πλεξίδας αποδεικνύει πάντως κάτι, ότι λειτουργεί άψογα, είναι στρατιώτης στο μέτωπο κράτους και όχι κυβέρνησης και γι' αυτό έχουμε τα έγγραφα σήμερα. Ακριβώς. Δεν υπάρχουν τηλεφωνήματα και συνεννοήσεις. Το κάνει δηλαδή με τον πλέον επίσημο και κανονικό τρόπο, όπως πρέπει να γίνεται. Δηλαδή. Υπάρχει και πρωτόκολλο γι' αυτό, το οποίο και τηρεί. Δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Λέω απλώς βλέπω ότι. Ένας για να μην μπερδευόμαστε, παρακαλώ. Μια απορία μου θα εκφράσω πολύ σύντομα. Και δεν έχει ολοκληρώσει και ο κ. Κοκορίκος. Πείτε. Συγγνώμη, για πείτε. Ναι. Βέβαια και ως Πλεξίδας υποχρεούται να το κάνει
Και δεν μπορεί να μην το κάνει, διότι κάποια στιγμή θα αποκαλυφθεί ότι έκανε παράβαση του καθήκοντός του όταν ο Υπουργός Εξωτερικών του στέλνει αυτό το έγγραφο. Δεν τον ψεύγουμε γι' αυτό λοιπόν, όμως. Ναι. Όχι, αλλά δεν τον συγχαίρουμε κιόλας γιατί έκανε το καθήκον του. Να συνεχίσω. Λέτε ότι ήταν αυτονόητο αυτό που έκανε. Αυτό λέτε. Υπάρχει πρωτόκολλο γι' αυτό. Διότι είναι ένα επίσημο έγγραφο με τη σφραγίδα και την υπογραφή ενός Υπουργού Εξωτερικών μιας ξένης χώρας που του το δίνει και του λέει διαβίβασέ το αρμοδίος. Εκείνος λοιπόν, κάνοντας το καθήκον του και αυτό που πρέπει, το 2012 το στέλνει στο Υπουργείο Εξωτερικών. Και σε άλλες διευθύνσεις, γραμματείες και λοιπά του Υπουργείου, αν κατάλαβα καλά από αυτό που διαβάσετε, κύριε Λιάτσου. Πώς είναι δυνατόν από το 12 να αποκαλύπτεται σήμερα μετά από 4 χρόνια αυτό το έγγραφο? Εντάξει, δεν θέλησε η πολιτική ηγεσία να το βγάλει, να το αποκαλύψει. Οι υπάλληλοι, τα στελέχη του Υπουργείου τι κάνανε? Όχι, δεν είναι έτσι. Όχι, είναι εμπιστευτικό έγγραφο του Υπουργείου. Τι λέτε, κύριε Σουρμελίδη? Εγώ λέω. Παρακαλώ, ολοκληρώστε. Αλλά εγώ από την όποια εμπειρία έχω από το Υπουργείο Εξωτερικών, επειδή καλύπτω αυτό το ρεπορτάζ για πάρα πολλά χρόνια, θέλω να σας πω ότι το Υπουργείο Εξωτερικών, όπως και το Υπουργείο Άμυνας, το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, δεν είναι υπουργεία για να κάνουν πολιτικές αναλύσεις ή να βγάζουν πολιτικά όποια σκάνδαλα ή μη σκάνδαλα. Δεν είναι αυτή η δουλειά τους. Βεβαίως παίρνουν εντολές από τις κυβερνήσεις, από τους εκλεγμένους και αιρετούς. Σωστό είναι αυτό. Αλλά ακριβώς γι' αυτό αποτυπώνουν και τις διαδικασίες τους στην υπηρεσία, έτσι ώστε πάντα να φαίνεται τι ακριβώς έχουν κάνει. Και υπηρετούν το κράτος. Εγώ δεν ξέρω τον κύριο Πλεξίδα, μην νομίζετε ειλικρινά. Έχουμε φωτογραφία του κυρίου Κοτζιά. Δεν τον έχω δει ποτέ. Του κυρίου Κοτζιά, του Υπουργού Εξωτερικών, αν έχουμε μια φωτογραφία. Αυτό θα ήταν όμως μια ευθύνη και καθήκον της πολιτικής ηγεσίας, και σωστά είπε ο Αντώνης ο Κοκορίκος, του Υπουργείου Εξωτερικών, να ασχοληθεί με το θέμα. Ναι. Ο κύριος Πλεξίδας έκανε αυτό που έκανε όπως έπρεπε να το κάνει. Μάλιστα υπάρχει πλήρης περιγραφή ενεργειών που πρέπει να κάνει ένας διπλωμάτης σε αυτές τις περιπτώσεις, ακόμα και αν πρόκειται για μια συζήτηση που έγινε στο πόδι στο πλαίσιο μιας δεξίωσης. Συναντάω, ας πούμε, στη δεξίωση τον στρατιωτικό επιτετραμένο της τάδε χώρας και μου λέει αυτό το πράγμα. Αυτό αναφέρεται εγγράφος και αξιολογείται. Και βλέπετε στο έγγραφο που μας διάβασε ο Εμίλιος προηγουμένως ότι και ο ίδιος ο κύριος Πλεξίδας κάνει αξιολόγηση. Έτσι, και ήδη έχει κάνει επαφές με την Ισπανία και με την Πορτογαλία να δει αν αυτή είναι μια κίνηση που κάνει γενικώς προς όλες τις χώρες η Γερμανία ή επιλεκτικά προς την Ελλάδα. Ο κύριος Κατσίξης δίκιο, το θέμα δεν είναι ο κύριος Πλεξίδας, το θέμα είναι η πολιτική ηγεσία. Αυτό που εγώ υπέθετα προηγουμένως. Κύριε Κοκορίκο, λοιπόν, έχω ένα έγγραφο τώρα μπροστά μου, διότι αυτά τα έγγραφα, φίλες και φίλοι, ήρθαν στα χέρια μου 12 παρά 20. Αθήνα, 19 Φεβρουαρίου του 2016, προς τη Βουλή των Ελλήνων, Διεύθυνση Κοινοβουλευτικού Ελέγχου, Τμήμα Ερωτήσεων και Αιτήσεων, κατάθεση εγγράφου, κοινοποίηση στον πίνακα όλων των βουλευτών και στο γραφείο του Πρωθυπουργού, του Αναπληρωτή Υπουργού, στα γραφεία των Υφυπουργών, στο γραφείο του Γενικού Γραμματέα κτλ. Το υπογράφει ο Υπουργός Εξωτερικών, ο σημερινός, ο Νίκος Κοτζιάς. Με τι ημερομηνία, κύριε Λιάτσου? Σας είπα, 19 Φεβρουαρίου του 2016. Λοιπόν, σήμερα είναι 19 Φεβρουαρίου του 2016. Εγώ στα χέρια μου το πήρα, άρχισε να χτυπάει το φαξ στις 11:31 από τη Βουλή. Θέμα. Απάντηση στην υπαριθμόν 2913 κάθετος 200 από 4 Δευτέρου του 2016, ερώτηση βουλευτών της κοινοβουλευτικής ομάδας του Συνασπισμού Ριζοσπαστικής Αριστεράς. Πρώτον, ύστερα από έρευνα που πραγματοποιήθηκε σε σειρά αρχείων, βρέθηκε στα αρχεία του Γενικού Προξενείου της Ελλάδας στο Ντίσελντορφ έγγραφο με ημερομηνία 8 Οκτωβρίου του 2012, στο οποίο ο τότε επικεφαλής της εν λόγω αρχής καταγράφει ότι ο Υπουργός Οικονομικών του Κρατηδίου της Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας, Νόρμπερτ Βόλτερ Μπόριανς, του απίφθινε έγγραφη πρόσκληση προκειμένου να συναντηθούν στις 22 Οκτωβρίου του 2012 και να συζητήσουν περί οικονομικής κρίσεως και CD με στοιχεία καταθετών φοροφυγάδων. Δεύτερον, στη συνέχεια ο Έλληνας Γενικός Πρόξενος απέστειλε το οσάνο έγγραφο στις αρχές Αθηνών, ενώ ταυτόχρονα αιτήθηκε από την Πρεσβεία της Ελλάδας στο Βερολίνο να του παρασχεθούν τυχόν οδηγίες και συμπληρωματικές πληροφορίες εν ώψη της συνάντησής του με τον δόκτορα Walter Borjans. Δεν έχει αναβρεθεί ακόμα στο αρχείο του Γενικού Προξενείου Ντίσελντορφ κάποια έγγραφη απάντηση με οδηγίες προς το Γενικό Πρόξενο σε συνεχεία του αιτήματός του. Τρίτον, η ανωτέρω συνάντηση έλαβε χώρα στις 22 Οκτωβρίου του 2012 στο γραφείο του Dr. Walter Borjans. Μάλιστα, στις 14 Νοεμβρίου του 2012, ο Dr. Walter Borjans
απίφθινε νέα επιστολή προς τον Έλληνα Γενικό Πρόξενο, ευχαριστώντας τον για την προαναφερόμενη συνάντηση. Παράλληλα, αναφέρθηκε και στην πρόταση να επισκεφθούν Έλληνες αξιωματούχοι την υπηρεσία εσόδων της Βόρειας Ρινανίας-Βεσφαλίας, διευκρινίζοντας ότι πρόκειται για ανοιχτή πρόσκληση και εκφράζοντας επίσης την ευχή να υπάρξει συνένεση επ' αυτού εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης. Τέταρτον, από τα έγγραφα συνάγεται ότι η τότε ελληνική κυβέρνηση δεν αιτήθηκε όπως τις περιέλθουν τα οσάνω στοιχεία. Πέμπτον, στις 19 Νοεμβρίου του 2012, ο Γενικός Πρόξενος απευθύνθηκε εγγράφος στον τότε Υφυπουργό Οικονομικών κ. Γιώργο Μαυραγάνη, ενημερώνοντας ότι στη συνέχεια τηλεφωνικών οδηγιών που έλαβε από αρμόδιο στέλεχος του πολιτικού γραφείου του τότε Πρωθυπουργού, ειδικότερα τον διευθυντή του, τον κ. Κώστα Μπούρα, απέρριψε την πρόταση του Dr. Walter Borjans για ενδεχόμενη συνεργασία στο θέμα της οικονομικής κρίσεως και του συντή με στοιχεία καταθετών φοροφυγάδων και αρνήθηκε την παραλαβή των οσάνων στοιχείων. Έκτον, το Υπουργείο Εξωτερικών, ως οφείλει, θα συνεχίσει την έρευνα του θέματος ο Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Γκοτζιάς. Συνεπώς απ' έξω έρθαν τα στοιχεία. Επίσης προκύπτει ευθέως, Εμίλιε, ότι ήρθε η λίστα ανεπίσημα, τη διαβάσανε και στη συνέχεια δώσανε επίσημη οδηγία μέσω του Κώστα του Μπούρα να μην την παραλάβουν επίσημα. Έτσι, αλλά και να, από την ανάγνωση του εγγράφου. Επίσης όμως και να μην έλεγε ότι είχε έρθει η λίστα ανεπίσημα, υπήρχαν δημοσιεύματα εκείνη την εποχή. Βεβαίως, πολλά δημοσιεύματα. Δηλαδή η διαρροή, ας το πω έτσι, εκ μέρους των γερμανικών αρχών έγινε και μέσω του τύπου και μέσω διπλωματικών οδών. Ενδεχομένως έγινε και μέσω άλλων οδών, δηλαδή μυστικών υπηρεσιών. Όπως έγινε και με τη λίστα Λαγκάρτ. Που έγιναν όλες οι επαφές. Πάμε στον κύριο Σεφάκη. Παίζει το κρόλ της Κυριακάτικης, θέλω να βλέπω, και αν μπορούμε και καμιά φορά να το βλέπουμε και στον τίτλο. Για την αποκάλυψη που έχουμε την Κυριακή. Κύριε Λιάτσο, δεν χρειάζεται πολλά λόγια. Αυτά που είπατε μιλούν από μόνα τους. Έχουμε μια τρανή απόδειξη του γεγονότος ότι κάτι το οποίο έχει υποθεί και όταν μας παρεδόθη πριν από λίγο η λίστα, ότι είχαν προσπαθήσει να τη δώσουν στην προηγούμενη κυβέρνηση και δεν την είχε παραλάβει. Έχουμε μια τρανή απόδειξη του γεγονότος ότι η προηγούμενη κυβέρνηση, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, για μία ακόμα φορά δεν δέχθηκε να παραλάβει λίστες ή τις πήρε και τις έβαλε στο σιρτάρι όπως η λίστα Λαγκάρτ επί 2 και 3 χρόνια. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι για τη λίστα Λαγκάρτ υπήρχαν διάφορα και τέλος πάντων είχαμε και εξελίξεις. Πιστεύω ότι και για αυτήν πρέπει να υπάρχουν, διότι δεν μπορεί αυτά τα πράγματα να αμαυρώνουν την εικόνα της χώρας. Αυτή τη στιγμή να ψαχνόμαστε, ας το πούμε, στα οικονομικά και στα δημοσιονομικά θέματα, να υπάρχει μια τόσο εκτεταμένη φοροδιαφυγή, η οποία αποδεικνύεται μέσα από τη λίστα Λαγκάρτ και θα αποδειχθεί και μέσα από τη λίστα Borjans και από τις άλλες λίστες που έρχεται, και κανένας να μην παθαίνει τίποτα για αυτές εδώ πέρα αυτές τις διαδικασίες. Σας λέω το εξής αυτή τη στιγμή. Ότι από τη λίστα Λαγκάρτ, η οποία ελέγχεται, ήδη βγαίνουν μαργαριτάρια. Ήδη ο Παπασταύρου, ο οποίος ήταν ας το πούμε, να είχαμε 10 Παπασταύρου, του Σαμαρά, πήγε και πλήρωσε τα 3,3. Και δεν είναι τώρα ότι δεν τέλειωσε τελεσυνδίκηση και μάλιστα του τα δάνεισαν και τα πλήρωσε. Τώρα εδώ πέρα δεν μπορείς να βρεις, φαντάζεσαι τι φίλους έχει ο Παπασταύρου να του δανείζουν και 3,3 και να πάει να τα πληρώνει και ντούκου τέλος πάντων σε μία μέρα. Ο κ. Παπασταύρου είχε πει αναλυτικά όμως τους ισχυρισμούς του, αλλά δεν είναι σωστό να κάνουμε εδώ το δικαστήριο. Κύριε Ράπτη, να σας πω κάτι. Σας λέω ειλικρινά. Σας λέω ειλικρινά. Να κάνουμε ένα δικαστήριο εδώ. Σας λέω ειλικρινά και σας το λέω δηλαδή με φιλική διάθεση. Μην εκτίθεστε προσπαθώντας να υπερασπιστείτε τα ανυπεράσπιστα. Κοιτάξτε. Δηλαδή εντάξει, αφήστε με λιγάκι. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Μην κάνετε μια παρατήρηση. Αν θέλετε τοποθετηθείτε. Εντάξει, λοιπόν, είναι φανερή η διαφθορά, η διαπλοκή όλου αυτού του συστήματος της παλαιότερης κυβέρνησης, η οποία, αν θέλετε, κάλυπτε και εκτεταμένη φοροδιαφυγή. Και ας μην θυμηθούμε και τους Χριστοφοράκους και όλα αυτά εδώ πέρα. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, όλο το παλιό σύστημα, αυτό που λέμε εμείς, το παλιό σύστημα ήταν χωμένο μέχρι το λαιμό στη διαφθορά, στη διαπλοκή. Επέτρεπε τη φοροδιαφυγή και όλες αυτές τις παθογένειες, και έχουμε μεγάλο χρέος εμείς πραγματικά, και το αισθάνομαι την ευθύνη αυτή και την βαρύτητα αυτή, να καθαρίσουμε όλο αυτό το τοπίο. Και όχι απλά να το καθαρίσουμε, όχι απλά να έχουμε διαφορετική αντιμετώπιση που την έχουμε. Για παράδειγμα, μόλις παραλάβαμε τη λίστα Borjans σε πλήρη αντίθεση με το τι έκανε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ στο παρελθόν, την παραδώσαμε την ίδια στιγμή στον εισαγγελέα.
και μάλιστα κάναμε ευνηδιαστικό έλεγχο σε Ελβετική Τράπεζα. Βρήκαμε ας το πούμε, παληθεύσαμε, διασταυρώσαμε τα στοιχεία και δεσμεύσαμε αμέσως τους λογαριασμούς πολλών ατόμων που μετέχουν στη λίστα Borjans, ούτως ώστε αφού ελεγχθούν για το πόθεν έσχες να υπάρχουν και μια σειρά ισορροπίες. Πολύ καλά, πολύ σωστά. Αλλά εσείς τίποτα δεν κάνετε στο παρελθόν. Τα καλύπτετε όλα. Και θα έχετε ειλικρινά, οι ευθύνες θα αποδοθούν και μην νομίζετε ότι δεν θα αποδοθούν οι ευθύνες. Για να είμαι εντάξει απολύτως. Υπάρχει μία τοποθέτηση στο θέμα που έχει προκύψει από το περιβάλλον του κυρίου Μπούρα που πρέπει να σας την πω. Σύμφωνα λοιπόν με το περιβάλλον του κυρίου Μπούρα, το 2012 η επικοινωνία αφορά σε αίτημα, λέει ο κύριος Μπούρας, του κυρίου Borjans προς την Ελλάδα για τεχνική βοήθεια, αφού τη λίστα που είχε τότε στα χέρια του αφορούσε Γερμανούς φοροφυγάδες, ενώ για τους Έλληνες παρελήφθη το 2015. Τότε, όπως αναφέρουν από το περιβάλλον του κυρίου Μπούρα, από την ελληνική πλευρά η απάντηση που δόθηκε ήταν ότι δεν γίνεται δεκτή η πρόταση για τεχνική βοήθεια, καθώς η Ελλάδα συνεργάζεται με κράτη και όχι κρατήδια, όπως αυτό της Ρινανίας Βεσφαλίας, και παρέπεψα τον κύριο Borjans στον Υπουργό της Ομοσπονδιακής Κυβέρνησης. Δεν αφορούσε καμία λίστα το αίτημα, η οποία άλλωστε δεν υπήρχε το 2012, αφορούσε τεχνική βοήθεια, πρόκειται περί γελοιότητας, επεσήμαναν από το περιβάλλον του κυρίου Μπούρα, προσθέτοντας πως υπάρχει επίσης δήλωση του τότε Υπουργού Γιάννη Στουρνάρα, Υπουργός Οικονομικών ο κύριος Στουρνάρας τότε, ότι δεν περιήλθε ποτέ σε γνώση του τέτοιο θέμα. Επίσης, το άλλο πρόσωπο, δείξτε λίγο τη φωτογραφία με την τριάδα, Σαμαρά, Μπούρα, Μαυραγάνη. Το άλλο πρόσωπο, ο κύριος Μαυραγάνης, λέει ότι δεν έχει ενημερωθεί για το θέμα και θα απαντήσει όταν έχει πλήρη εικόνα για το τι έχει γίνει μαζί του. Έχει επικοινωνήσει συνεργάτης μου, η κυρία Λιάκου πρέπει να έχει μιλήσει μαζί του, αν δεν κάνω λάθος. Και ο κύριος Μαυραγάνης είπε δεν έχει ενημερωθεί για το θέμα και θα απαντήσει όταν έχει πλήρη εικόνα για το τι έχει γίνει. Ναι. Κυρία Ράπτη, σε εσάς ο λόγος. Λοιπόν, ως δικηγόρος θα κάνω ένα σχόλιο σε σχέση με αυτά που είπατε, αγαπητέ μου, πριν. Ότι καταρχήν η λίστα Λαγκάρντ διερευνήθηκε επί της προηγούμενης κυβέρνησης, επί της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Έτσι. Και όσοι βγήκανε. Μισό λεπτάκι. Δικαστικά. Μετά από 3 χρόνια. Η έρευνα των γραφωμένων στη λίστα Λαγκάρντ. Η έρευνα λοιπόν των γραφωμένων στη λίστα Λαγκάρντ διερευνήθηκε, ξεκίνησε να διερευνάται επί της προηγούμενης κυβέρνησης. Και εκλήθησαν πάρα πολλοί από τη λίστα Λαγκάρντ και δώσαν εξηγήσεις. Κάποιοι πράγματι πλήρωσαν χρήματα, κάποιοι άλλοι όμως απέδειξαν ότι ως φορολογούμενοι έχουν πληρώσει τους φόρους για αυτά τα οποία έχουν στάλει στο εξωτερικό και άρα δεν είχαν καμία δίωξη. Άρα αυτό έγινε επί προηγούμενης κυβέρνησης. Δεν το έκανε η δική σας η κυβέρνηση. Πάμε τώρα στην δική σας την κυβέρνηση όσον αφορά τη λίστα Λαγκάρντ. Επίσης, θέλω να μου πείτε εσείς, αν είστε πρόχειρος, πόσοι είναι αυτοί οι υποθέσεις δηλαδή που έχουν διερευνηθεί και τι έχει αποκομίσει το ελληνικό δημόσιο κατά τη διάρκεια αυτού του ενός έτους δικής σας διακυβέρνησης. Πολύ περισσότερο από ό,τι έχει αποκομίσει. Όχι, το πολύ περισσότερο, ξέρετε, σε εμάς τους δικηγόρους είναι ασαφές. Αν θέλετε να μας πείτε, δεν τα έχετε, γιατί νομίζω ότι είναι μηδαμινά ίσως και τίποτα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, βεβαίως. Από εκεί και πέρα τώρα, όσον αφορά αυτό το οποίο αναφέρατε τώρα, και εγώ, χωρίς να παίρνω θέση, γιατί και εγώ δεν είμαι ενημερωμένη στο θέμα, ακούω, τουλάχιστον από την πλευρά του κυρίου Μπούρα, ότι πράγματι, σε αυτό το οποίο και εγώ παρατήρησα προηγουμένως, ότι αυτό το έγγραφο αναφέρεται σε ένα θέμα που δεν κατονομάζεται τι αφορά. Ο κύριος Μπούρας, από ό,τι άκουσα, ισχυρίζεται ότι αυτό δεν είναι βεβαίως η λίστα με τους ενδεχομένως καταθέτες στην τράπεζα τη γερμανική, αλλά είναι το θέμα αυτό, το θέμα της βοήθειας, την οποία έχει παράσχει και παρέχει και σήμερα, και επί δικών σας ημερών δηλαδή, η γερμανική κυβέρνηση στην ελληνική κυβέρνηση, προκειμένου να χειριστεί διάφορα ζητήματα διοικητικά. Βοηθάει μάλιστα η γερμανική κυβέρνηση, όπως θα ξέρετε πολύ καλά, σήμερα, όπως και πριν, στο Υπουργείο Υγείας, είναι υπεύθυνη για τις μεταρρυθμίσεις στην υγεία και βοηθάει συμβουλεύοντας την ελληνική κυβέρνηση σε αυτά τα ζητήματα. Τεχνικής φύσεως δηλαδή βοήθεια, την οποία παρέχει η κυβέρνηση. Αυτή και σήμερα. Άρα, ενδεχομένως, και το λέω αυτό με ένα ερωτηματικό υπό την έννοια της διερεύνησης, αυτό δεν αφορά σε αυτό στο οποίο αναφέρεστε. Χωρίς όμως, απ' την άλλη, να μπορώ να πω ότι αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο είναι καθαρό. Για να ακούσουμε τον κύριο Τσίπρα. Είχαμε μια δύσκολη σύνοδο όπου είχαμε να συζητήσουμε ταυτόχρονα δύο κρίσιμα ζητήματα. Το
θέμα που έχει ανοίξει με το δημοψήφισμα στη Βρετανία, αλλά και την τρέχουσα κρίση που ταλανίζει την Ευρώπη, την προσφυγική κρίση που αποκτά ιδιαίτερες διαστάσεις. Και πιστεύω ότι στις δυσκολίες αυτές αναδεικνύονται όλες οι αδυναμίες του ευρωπαϊκού οικοδομήματος. Η έλλειψη αλληλεγγύης και συνυπευθυνότητας. Από την πρώτη στιγμή εκφράσαμε την πεποίθηση ότι η σύνοδος αυτή θα έπρεπε να αντιμετωπίσει τα προβλήματα από κοινού, ότι δεν μπορεί κάποιοι να ζητούν αλληλεγγύη και συνυπευθυνότητα σε ένα μόνο μέρος της Ευρώπης, στο βόρειο-δυτικό άκρο της, τη στιγμή που το νότιο-ανατολικό κινδυνεύει εξαιτίας αυτής της προσφυγικής κρίσης με κατάρρευση των εξωτερικών συνόρων. Και γι' αυτό επιφυλαχθήκαμε για τα συμπεράσματα της Συνόδου συνολικά, ζητώντας να υπάρξουν ουσιαστικές ενέργειες στην οικοδόμηση αλληλεγγύης, συνεργασίας και συνυπευθυνότητας. Η Ελλάδα είναι γνωστό ότι έχει αναλάβει στους ώμους της δυσανάλογο βάρος σε σχέση με τις δυνάμεις της για να αναδείξει το ανθρώπινο πρόσωπο της Ευρώπης σε αυτή την πρωτοφανή κρίση. Λίγο πριν το τέλος της Συνόδου πήραμε μια σαφή διαβεβαίωση μετά από επαφές που είχαμε με την πρωτοβουλία της Προεδρεύοντος του Ολλανδού Πρωθυπουργού, της καγκελαρίου Μέρκελ, του καγκελαρίου Φάινμαν και των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βρίσκονται στη διαδρομή των Βαλκανίων, ότι θα υπάρξει ουσιαστική συνεργασία το επόμενο διάστημα προκειμένου να διατηρηθεί το συγκεκριμένο status quo και να δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις ώστε να εφαρμοστεί η συμφωνία με την Τουρκία για την μείωση των προσφυγικών ροών και την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής αυτής προσφυγικής κρίσης. Κατόπιν τούτου και μετά από την θετική κατάληξη σε ό,τι αφορά τα συμπεράσματα, πρώτον το γεγονός ότι γίνεται σαφής αναφορά στην διατήρηση της ακεραιότητας του Σέγγεν, που σημαίνει ότι τελειώνει κάθε ανούσια συζήτηση περί ξυλώματος του Σέγγεν που θα ξεκινήσει από την Ελλάδα. Δεύτερον, της σαφής και ρητής αναφοράς ότι δεν θα υπάρχουν μη συντονισμένες μονομερείς πρακτικές στον διάδρομο των προσφυγικών ροών που θα δημιουργούν προβλήματα σε άλλες χώρες υπό τον κίνδυνο ανθρωπιστικής κρίσης. Και βεβαίως η σαφής αναφορά σε ό,τι αφορά την πλήρη εφαρμογή της μετεγκατάστασης προσφύγων τόσο από την Ελλάδα όσο και από την Τουρκία. Με βάση αυτές τις αναφορές και τη σαφή δέσμευση ότι θα συνεργαστούμε διατηρώντας την υπάρχουσα κατάσταση μέχρι ότου έχουμε τη δυνατότητα να ξανασυναντηθούμε για να ελέγξουμε την εφαρμογή της συμφωνίας με την Τουρκία, η Ελλάδα έδωσε τη συγκατάθεσή της σε συμπεράσματα που αφορούν και το θέμα της Βρετανίας, παρά το γεγονός ότι διατηρούμε σημαντικές επιφυλάξεις για την εξέλιξη αυτή, για τη δυνατότητα να υπάρχουν αποκλίσεις για ορισμένους από το κοινοτικό κεκτημένο. Εν τούτης θέλω να ευχηθώ στον David Cameron καλή επιτυχία και θετική έκβαση στο δημοψήφισμα, παρότι θα είναι μια δύσκολη μάχη γι' αυτό, διότι θα κληθεί να υπερασπιστεί την παραμονή στην Ευρώπη, έχοντας εξασφαλίσει προς τους ψηφοφόρους του ένα πακέτο λιγότερης Ευρώπης. Όσοι λοιπόν επιθυμούν τη λιγότερη Ευρώπη, σίγουρα θα επιλέξουν κάτι που θα έχει λιγότερη Ευρώπη από αυτό που τους προσφέρει. Είναι μια αντίφαση. Θεωρώ ότι η απάντηση στα προβλήματά μας δεν είναι η λιγότερη Ευρώπη, αλλά η καλύτερη Ευρώπη. Εν τούτης θεωρώ κρίσιμο το δημοψήφισμα και κρίσιμο το να υπερισχύσει η άποψη για την παραμονή της Βρετανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλω όμως να επισημάνω ότι το δημοψήφισμα αυτό θα κριθεί και από τις εξελίξεις που θα έχουμε μέχρι τότε σε όλη την Ευρώπη και ιδιαίτερα στο άλλο άκρο, στο νότιο-ανατολικό άκρο της Ευρώπης.
Η προσφυγική κρίση θα είναι αυτή που θα κρίνει τη συνοχή της Ευρώπης. Και εκεί θα κρυθούμε όλοι. Λάβατε κάποια υπόσχεση από τις εταιρείες για την αξιολόγηση της πρωτοβουλίας? Οι συζητήσεις ήταν θετικές. Όλοι εξέφρασαν την εκτίμηση ότι πρέπει να ολοκληρωθεί το συντομότερο δυνατό. In English, please, Mr. Tsipras. Μια καλή μέρα, φίλες και φίλοι. Μια πολύ καλή μέρα για τα ελληνικά θέματα. Τελευταία ερωτήθηκε και από δημοσιογράφο για την αξιολόγηση και συμφωνήσαν όλοι. Και αυτό ξεκίνησα το πρωί με τη συνάντηση που είχε με τον Γάλλο Πρόεδρο και την καγκελάριο Μέρκελ, ότι η αξιολόγηση πρέπει να τελειώσει χτες. Πρέπει να τελειώσει δηλαδή πάρα πολύ γρήγορα η αξιολόγηση, με ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό, για να μπούμε επιτέλους στο μεγάλο ακαθόδες θέμα της διευθέτησης του δημοσίου χρέους. Επίσης, πήγανε πάρα πολύ καλά από ό,τι μας είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός και τα θέματα με το προσφυγικό. Για τη Σέγγεν δεν υπάρχει θέμα, παραμένει το καθεστώς ως έχει, όχι μονομερείς πρακτικές και ενέργειες από τον κανένα. Δηλαδή, μας είπε, αποφασίστηκε και συμφωνήσαν όλοι, όχι κλείσιμο συνόρων σε καμία περίπτωση. Αυτά είναι τα δύο πολύ βασικά συμπεράσματα από την τοποθέτηση που μόλις έκανε σε ζωντανή συνέντευξη με τις Βρυξέλλες ο κύριος Τσίπρας. Ναι, Σπύρο. Ναι, και η όλη διαπραγμάτευση οπωσδήποτε είναι σκληρή, γιατί οι χώρες του Βίσεγκραντ, δηλαδή Πολωνία, Τσεχία, Σλοβακία, Ουγγαρία, αλλά μην ξεχνάμε και τους Σκανδιναβούς, οι οποίοι μπορεί να μην έχουν τις τάσεις της Πολωνίας, αλλά ουσιαστικά έχουν μια πολύ σκληρή θέση σε αυτό. Γι' αυτό και ο κύριος Τσίπρας είπε ότι εγώ θα μπλοκάρω την όλη διαδικασία με τη Βρετανία αν συνεχίσετε να. Απείλησε με βέτο. Ακριβώς, να απειλείτε εσείς με μονομερείς ενέργειες. Έχει σημασία και η δήλωση του Ντεμεζιέρ, του Γερμανού Υπουργού Εσωτερικών, ο οποίος είπε επίσης προς κάθε κατεύθυνση ότι δεν μπορούν να γίνονται μονομερείς ενέργειες. Γι' αυτό και ο Ούγγρος άρχισε να φωνάζει ότι μας εκβιάζουν με τα πακέτα, με τα ΕΣΠΑ. Πότε είναι το δημοψήφισμα στη Βρετανία? Είναι τον Ιούνιο, αν θυμάμαι καλά. Το 2017. Όχι, το καλοκαίρι του 2016 δεν είναι? Τώρα το καλοκαίρι είναι. Το καλοκαίρι του 2016. Καλημέρα φίλες και φίλοι. Έδωσε και μία συνέντευξη τώρα με την ευκαιρία και θα συνεχίσω, κύριε Κατσίκη, το θέμα. Το μεγάλο θέμα που έχουμε, το άλλο. Θα κάνω κι εγώ ένα σχόλιο, αν θα μπορούσα να θα κάνετε. Θέλω να τελειώσουμε λίγο γρήγορα το θέμα, να πει δύο κουβέντες ο κύριος Κατσίκης και ο κύριος Τριγάζης για το θέμα του εγγράφου που αποκαλύψαμε. Ο κύριος Ολάντ, είχαμε την απόλυτη στήριξη από τον Γάλλο Πρόεδρο, ο οποίος είπε ότι δεν θα μπορούμε, για την στήριξη Ολάντ στην Αθήνα, δεν μπορούμε να της μεταθέτουμε την ευθύνη που είναι δική μας. Το προσφυγικό δεν είναι ευθύνη της χώρας, της Ελλάδας, είναι ευθύνη όλης της Ευρώπης. Αυτό το είπε κατηγορηματικά ο Γάλλος Πρόεδρος και τόνισε επίσης ότι το τέλος της Σέγγεν θα είναι το τέλος της Ευρώπης. Λοιπόν, κύριε Κατσίκη. Επίσης, να προσθέσω ότι σε εκείνα τα 4 σημεία τα οποία επέτυχε σήμερα ο Πρωθυπουργός ήταν και το ότι δέχτηκαν εκεί οι ομολογοί του και ιδιαίτερα αυτοί που τον στηρίζουν, Ολάν, Μέρκελ, Ιταλία κλπ., ότι από τον Νοέμβριο μέχρι σήμερα το 1/4 έχει αποδοθεί ως προς τον εξοπλισμό για τη φύλαξη των συνόρων. Ναι. Να πω και κάτι συμπληρωματικό, γιατί τώρα το θυμήθηκα, το είχα σημειώσει να σας το πω, ότι έχουμε πολύ καλά νέα και στο οικονομικό πακέτο που θα έρθει πλέον από τις Βρυξέλλες στην Ελλάδα, σε ένα ποσό το οποίο περίπου ισοσταθμίζεται με αυτό που έχει εγκριθεί για την Τουρκία, κοντά στα 3 δισεκατομμύρια. Αυτό είναι σημερινό νέο. Περιμένω κι εγώ, δεν έχει επιβεβαιωθεί, αλλά είναι δημοσιογραφική πληροφορία και ήθελα να σας την αναφέρω. Βέβαια, να προσθέσω και σε αυτό πριν πω στο θέμα το οποίο βόμβα σήμερα αποκαλύψατε, κύριε Λιάτσο, ότι και σήμερα και ο αντικαγκελάριος, μάλλον εχθές ο κύριος Γκάμπριελ, ο κύριος Γκάμπριελ, είπε ότι δεν είναι λύση πλέον η συνέχεια της λιτότητας στην Ελλάδα, ούτε η περικοπή συντάξεων, δεν θα έρθει έτσι η ανάπτυξη και η προοπτική για την οποία περιμένουμε από αυτή τη χώρα. Αναγνώρισε λάθη της Γερμανίας επί των οικονομικών επιβολών και προγραμμάτων τα οποία θέλησαν να ακολουθήσουν με τις δικές τους πίεσεις η χώρα, και είπε ότι αυτό σε τελική ανάλυση θα φέρει διαμαρτυρία και διαμαρτυρία κυβερνησία. Σωστά. Τώρα, σε ό,τι αφορά το σημερινό θέμα, να μην αλλάξουμε το θέμα. Θα τελειώσουν δύο δηλώσεις από τον κύριο Κατσίκη και τον κύριο Τριγάζη και θα μπούμε στα προσφυγικά. Εγώ πολύ σύντομο θα είμαι για το αρχικό θέμα. Σύντομα θα το τελειώσουμε. Το έχει καταλάβει ο κόσμος όλο το θέμα. Το έχει καταλάβει όλο το θέμα, έχει εξαντληθεί κατά κόρον. Και είναι και κρίσιμο και πολύ σοβαρό. Είναι πολύ σωστή και η τοποθέτηση του κυρίου Κοκορίκου. Εν πάση περιπτώσει, αυτή τη στιγμή αυξάνουμε το έλλειμμα της πολιτικής αξιοπιστίας, κύριε Λιάτσο, με τη διαφθορά η οποία λαμβάνει χώρα στη χώρα μας. Δημιουργείται μια αλυσίδα
ληστών, της Λαγκάρτ, της Ρινανίας και αύριο δεν ξέρουμε πόσες άλλες ακόμη. Λέτε να δούμε και άλλες. Έτσι όπως πάει το θέμα, ναι. Και έχει και ένα λόγο η Γερμανία να τις στέλνει, πιστεύοντας ότι έτσι θα αυξήσουμε εμείς λίγο τα έσοδα για να μπορέσουμε να πληρώνουμε ίσως τους δανειστές μας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και από την άλλη πλευρά κάποιοι θα φοβηθούν πλέον να ξαναβγάλουν χρήματα έξω, βλέποντας ότι η αποκάλυψη αυτή θα συνεχίζεται. Ως εκ τούτου δημιουργείται ένα εθνικό θέμα, γιατί η φοροδιαφυγή αποτελεί εθνικό θέμα, και εδώ θέλω να απαντήσω στη καλή μου φίλη τη Ζωή τη Ράπτη, ότι δεν αποσανατολίζουμε τη συζήτηση από τα εθνικά θέματα μπαίνοντας σε ένα θέμα όπως αυτό της λίστας της Ρινανίας, γιατί η οικονομική κρίση οφείλεται και σε τέτοιου είδους φοροδιαφυγές. Τέλος, εάν θέλουμε να κάνουμε μια σύγκριση του τι γινόταν στο παρελθόν και τι γίνεται σήμερα, σίγουρα θα καταλήξουμε ότι αυτή η κυβέρνηση έχει το ηθικό και συγκριτικό πλεονέκτημα. Ευχαριστώ πολύ. Διότι δεν αποτελείται από ανθρώπους που έχουν επιδοθεί στη διαφθορά, στη ρεμούλα και στη λοβιτούρα. Αγαπητέ κύριε Τριγάζη, έχετε το λόγο. Να συμπληρώσω λίγο τον κύριο Κατσίκη λέγοντας το εξής. Ότι, κύριε Λιάτσο, να θυμίσουμε στους τηλεθεατές μας ότι ο Μπόγιαρς ήρθε στην Ελλάδα το Γενάρη με πρόσκληση της σημερινής κυβέρνησης. Αυτό το Γενάρη. Ναι, αυτό τώρα, προσφάτως. Και μάλιστα ο φίλος μου ο Τρίφωνας Αλεξιάδης που τον υποδέχτηκε μου είπε ότι προσφέρθηκαν οι φίλοι μας εκεί, η οποία είναι η κυβέρνηση σοσιαλδημοκρατών εκεί στη Ρινανία Βεσφαλία, να μας βοηθήσουν και στην εκπαίδευση στελεχών για την πάταξη της φοροδιαφυγής, που είναι επίσης σημαντικό. Και από ό,τι γνωρίζω, κύριε Λιάτσο, αυτή η προσφορά από την κυβέρνηση, την τοπική κυβέρνηση της Ρινανίας Βεσφαλίας, προϋπήρχε της επίσκεψης Μπόγιανς τον περασμένο Γενάρη. Είναι έτσι ακριβώς. Επειδή ξέρω ότι λόγω της εμπλοκής μου στις διεθνείς σχέσεις, πέρσι είχα υποδεχτεί ένα ανώτατο στέλεχος του S5 και μάλιστα το είχα παραπέμψει στου Μαξίμου για το θέμα. Μάλιστα. Και μπορώ να πω ότι κάποια συμβολή ίσως έχω και εγώ ο ίδιος. Βεβαίως. Να προσθέσω το εξής. Επειδή αναφέρθηκε, όπως ακούσαμε από κύκλους του κυρίου Μπούρα, ότι ήταν η τοπική κυβέρνηση, λέει, και δεν συνεργαζόμαστε με τοπικές κυβερνήσεις. Εδώ το έγγραφο του Γενικού Προξένου της Ελλάδας στο Ντίσσελντορφ μας λέει ότι το θέμα τελούσε σε γνώση και της κεντρικής κυβέρνησης της Γερμανίας. Δηλαδή αναφέρεται ρητά στον κύριο Σόιμπλε. Σωστό. Άρα δεν υπήρχε. Το λέει το όνομά του κυρίου Σόιμπλε. Το λέει μέσα στο χαρτί. Άρα το ήξερε και ο Σόιμπλε και η Μέρκελ προφανώς. Βεβαίως. Τελικά, κύριε Λιάτσο, η κυβέρνηση Σαμαρά, Βενιζέλου δεν ήταν ούτε μερκελιστές. Εμείς τους λέγαμε μερκελιστές. Εγώ δεν πολύ συμφωνούσα με τον όρο αυτό, αλλά τελικά δεν ήταν ούτε μερκελιστές. Τι ήτανε, κύριε Τριγάζη? Ήταν νεοφιλελεύθεροι, ό,τι είναι και ο κύριος Μητσοτάκης. Οπότε τώρα να δράτω με τις ευκαιρίες να Μου επιτρέπετε, κύριε Ράπτη? Κύριε Λιάτσο, πέσατε μέσα με την αποκάλυψη σήμερα, διότι είμαστε ήδη στο Σάββατο, διότι αύριο είναι η Κυριακή του Τελώνου και Φαρισαίου. Θα τη γιορτάσετε με τον καλύτερο τρόπο ως Κόντρα Νιούς. Ένα ωραίο νέο. Και έχουμε και μεγάλο θέμα την Κυριακή, κύριε Τριγάζη, μην χάσετε την Κυριακάτικη. Και είναι και ωραίο το άρθρο σας που έχετε γράψει για την Κυριακάτικη Κόντρα Νιούς. Ένα άλλο ωραίο θέμα, οι εθνικά υποφελείς δρόμοι προς Τεχεράνη. Προς Τεχεράνη να το διαβάσουμε, διότι και εκεί είναι κατηγορούμενη η προηγούμενη κυβέρνηση. Εγώ το διάβασα 2 φορές. Για τις κυρώσεις λέτε, τι κάνανε οι προηγούμενοι και πόσα... Εμείς από αξιωματική αντιπολίτευση είχαμε επενδύσει σε άλλες σχέσεις με το Ιράν, τις οποίες σήμερα αξιοποιούμε προς όφελος της χώρας. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Σουρμελίδη. Απλώς θέλω να πω ότι σε καμία περίπτωση δεν είναι παρελθόν όλα αυτά. Γιατί τις συνέπειες συγκεκριμένων πράξεων τις βιώνουμε με το χειρότερο τρόπο σήμερα. Πρέπει να καλύψουμε λύματα στο ασφαλιστικό, στη φορολογία, στις δαπάνες του κράτους. Και θέλω να πω με την ευκαιρία αυτή και κάτι ακόμα. Έχει γίνει και αυτές τις μέρες μεγάλη συζήτηση για λαϊκισμό, ψέματα που υπόθηκαν, υπερβολικές υποσχέσεις.
Θέλω να πω ότι η χώρα δεν κατέρευσε από λόγια και από υπερβολικές υποσχέσεις, αλλά από υποσχέσεις που υλοποιήθηκαν με υπερβολικό τρόπο. Δηλαδή μοιράστηκαν χρήματα προς διαφορετικές ομάδες, με διαφορετικές υποσχέσεις, κάτω από το τραπέζι, πάνω από το τραπέζι, προνόμια διαφορετικά κάθε φορά. Με πράξεις χρεοκόπησε η χώρα, όχι με λόγια. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και έχουμε χάσει την έννοια, διότι ο καθένας χρησιμοποιεί λέξεις και αυτό συμβαίνει εδώ και πολλά χρόνια και εννοεί εντελώς διαφορετικά πράγματα. Είναι άλλο πράγμα το ρουσφέτη, είναι άλλο πράγμα το αίτημα. Είναι άλλο πράγμα να λες ότι θα προσπαθήσω να λύσουμε ένα ζήτημα που αφορά την κοινωνία ή ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας και είναι διαφορετικό πράγμα παίρνω από το γραφείο να τα βρούμε. Μάλιστα. Αυτά προς το παρόν. Δεν βλέπω πολύ συχνά, είναι μεγάλο το θέμα, κύριε Καλογερνέ, θέλω να βλέπω πιο συχνά το κρόλ για την Κυριακάτικη Κόντρα Νιούς. Μην το παίζετε κάθε τέταρτο ή 20 λεπτά, να το παίζετε πιο συχνά. Κάθε 3 λεπτά παίζει, άρα δεν είμαι εγώ προσεκτικός τότε. Θέλω να το παίζετε συχνά το θέμα, γιατί είναι μια μεγάλη αποκάλυψη. Πρέπει να πάω σε διαφημίσεις. Και θα συνεχίσουμε. Μετά θα μας δώσετε το λόγο. Μα για εσάς είναι η εκπομπή, δεν είναι για μένα η εκπομπή. Τόσα υπόθηκαν γιατί είναι για τους τηλεθεατές και για εσάς η εκπομπή. Και είμαι μία. Θα δείτε το σημαντικό πρωτοσέλιδο της αυριανής Κόντρα Νιούς του Σαββάτου. Θα το δείτε και σε ηλεκτρονική μορφή. Χρώμα θα το δείτε. Και θα δείτε και ένα πολύ καλό πρωτοσέλιδο. Εντάξει κύριε Καλογερνέ, θα το διαβάσω όμως μετά τις διαφημίσεις. Και ένα πολύ καλό πρωτοσέλιδο της αγοράς με πάρα πολλά θέματα, πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Και η αγορά κυκλοφορεί πάντα, όπως ξέρετε, η πολύ καλή εφημερίδα του Χατζηνικολάου και του Ανδρέα του Κουρί κάθε Σάββατο. Πάμε σε διαφημίσεις 2 λεπτών. Κυρία Βασιλική Τάτση, δεν προσέξατε πολύ καλά. Σας λέμε, βγάλαμε στον αέρα έγγραφο εμπιστευτικό, το οποίο ήταν από τον πρόξενό μας το 12 στην Γερμανία, από τον τότε Γενικό Πρόξενο της Ελλάδας στο Ντίσελντορφ, προς τον τότε Υφυπουργό Οικονομικών, τον κύριο Γιώργο Μαυραγάνη, για τη λίστα Μπόριανς. Αυτό είναι το έγγραφο. Αυτό. Είναι επίσημο εμπιστευτικό έγγραφο. Το βλέπετε? Ωραία. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά τα μηνύματα, φίλες και φίλοι, και θέλω να διαβάσω ένα πολύ όμορφο μήνυμα και πολύ ουσιαστικό από τη φίλη μας την κυρία Κική από τη Λάρισα. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ για το μήνυμα. Κύριε Λιάτσο, συζητάτε για ένα σωρό θέματα και εμείς οι κάτοικοι της κεντρικής και βόρειας Ελλάδας βασανιζόμαστε. Είμαστε αποκλεισμένοι 1 μήνα και δεν μπορούμε να κυκλοφορήσουμε. Πόσο θα συνεχιστεί αυτό? Ρωτήστε παρακαλώ τον εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ. Υπάρχει κράτος? Έχουμε κυβέρνηση? Ο Πρωθυπουργός γυρίζει όλο τον κόσμο και εγώ δεν μπορώ να πάω μέχρι την Κομοτηνή στο γιο μου που είναι φοιτητής. Πόσο θα αφήσει τη χώρα αποκλεισμένη η κυβέρνηση? Ρωτάει η κυρία Κική από τη Λάρισα. Είναι ένα πολύ κρίσιμο και ουσιαστικό ερώτημα, κύριε Τριγάζη, αγαπητέ κύριε Σιφάκη. Ο κύριος Σιφάκης πρέπει να το απαντήσει, διότι είναι και βουλευτής. Και βουλευτής και του την έχουν πέσει κιόλας. Είχε και μια, θα έλεγα, δυνατή εμπειρία προημερών. Είχα παρακολουθήσει στα δελτία ειδήσεων με τον συμπαθέστατο τον κύριο Σιφάκη και με εκπροσώπους του αγροτικού κόσμου. Πάμε να δούμε το πρωτοσέλιδο της Κόντρα Νιούς του Σαββάτου. Έχει ένα θέμα που θα ήθελα και εδώ, κύριε Σιφάκη και κύριε Τριγάζη και οι υπόλοιποι, το σχόλιο σας. Απόσυρε Αλέξη το ασφαλιστικό, λέει η Κόντρα Νιούς του Σαββάτου. Αν δεν περάσουν πρώτα από τον πάγκο για να υπογράψουν ο Μητσοτάκης και οι Φόφοι και να ζητήσουν συγγνώμη από το λαό, απόσυρε Αλέξη το ασφαλιστικό, μην το ψηφίσεις και κάνε δημοψήφισμα. Πρέπει πρώτα να ψηφίσουν οι ένοχοι, αυτοί που διέλυσαν τα ασφαλιστικά ταμεία και πετσόκοψαν τις συντάξεις. Δεν το βλέπεις, κύριε Πρωθυπουργέ, ότι οδηγούν την αριστερά σε νέα βάρκιζα για να σας φορτώσουν όλες τις αμαρτίες της δεξιάς? Αυτό είναι το πρώτο θέμα. Κουλουβάχατα στην Ευρώπη, με βέτο απείλησε ο Τσίπρας ολοφάνερη ανικανότητα των Ευρωπαίων ηγετών που οδηγεί στη διάλυση την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τη Δευτέρα πρέπει να τα βρει η κυβέρνηση με τους αγρότες, να κάνουν και οι δύο πλευρές υποχωρήσεις. Έγγραφο φωτιά, το θέμα που μας απασχόλησε στο πρώτο μέρος της εκπομπής. Έγγραφο φωτιά ξεσκεπάζει το Σαμαρά που δεν ήθελε να παραλάβει τη λίστα της Ρινανίας με τους μεγάλους φοροφυγάδες. Και το άρθρο του κυρίου Γιώργου Κουρί έχει τίτλο «Σιγά μην ξαναγυρίσουμε στους παλιούς». Το έχουμε ξαναπεί και το έχουμε ξαναγράψει άλλες 10 με 15 φορές, αλλά φαίνεται ότι κάποια από αυτά τα 3 τελίτσες χαϊβάνια που ενημερώνουν την κοινή γνώμη, ταΐζοντάς την με τόνους κουτόχορτο, πάντοτε με το αζημίωτο, εν τη παλάμη και ούτω βοηθήσομαι, δεν καταλαβαίνουν από τίποτε και συνεχίζουν να παραμεθιάζουν τον κόσμο, όπως έγινε προχτές, που τα κανάλια της διαπλοκής πρόβαλαν εν χώρο το δημοσκόπηση του γνωστού ψευτοδημοσκόπου της MRB Δημήτρη Μαύρου, γνωστού ψεύτη,
που έβγαζε πρώτη την Ουδού με 26,9 έναντι 23,2 του ΣΥΡΙΖΑ. Και το άρθρο συνεχίζεται στις εσωτερικές σελίδες. Ναι. Θα διαβάσετε το άρθρο του κυρίου Κουρί. Επειδή έχετε τοποθετηθεί σε πάρα πολλά ζητήματα, όμως, θα κάνω και εγώ κάποια τοποθέτηση, αν μου επιτρέπετε. Σας δίνω το. Είστε η μοναδική κυρία του τραπεζιού, έχετε το λόγο. Ωραία. Παρακαλώ. Λοιπόν, καταρχήν, όσον αφορά την κατάσταση τη σημερινή και αυτό το οποίο πληρώνουμε σήμερα, και θα κάνω ένα σχόλιο σε αυτό που είπε αυτή η αξιότιμη κυρία σε σχέση με το κλείσιμο των δρόμων, που δεν μπορεί να πάει στο σπίτι της. Θα πω ότι σήμερα. Και αναφερθήκατε στο ότι τάχα φταίει η Νέα Δημοκρατία για την παρούσα κατάσταση. Σήμερα η κυβέρνηση η οποία υπάρχει έχει χρεώσει τη χώρα. Είμαστε μείον 3 δισεκατομμύρια στον προϋπολογισμό. Έξω έχουμε πέσει σε αυτά που είχαμε πει. Η ίδια η κυβέρνηση τα είχε πει πέρσι στους ξένους. Έχει πέσει έξω 3 δισεκατομμύρια. Με το capital control έχει χρεώσει την ελληνική κοινωνία με παραπάνω μέτρα 1 δισεκατομμυρίου, τα οποία αν και τα πήρε, δεν έχει καταφέρει να εισπράξει παραπάνω έσοδα, ούτως ώστε να ισοσταθμίσει στα χαμένα από την δική σας την κυβερνητική πολιτική. Το γεγονός αυτό έρχεται και σε συνδυασμό και με την κατάσταση στο μεταναστευτικό, την οποία επίσης η δική σας η κυβέρνηση έφερε στη χώρα, γιατί με τα σημερινά στοιχεία που εδόθησαν στη δημοσιότητα, τον Ιανουάριο του 2015 είχαν μπει στην Ελλάδα 475 πρόσφυγες. Τον Ιανουάριο φέτος του 2016, ένα χρόνο μετά, έχουν μπει 60.000 πρόσφυγες. Είναι απολύτως έτσι, όπως το λέτε. Είναι έτσι, διότι με την πολιτική των ανοιχτών συνόρων, αν μου επιτρέπετε να ολοκληρώσω, γιατί είσαστε 5 και πρέπει να έχω κι εγώ ένα μικρό χρόνο να απαντήσω. Μην το ξαναπείτε. Λοιπόν, όχι, πώς. Λοιπόν, και είναι αντιφεμινιστικό να επικαλείστε το φίλο σας για να μιλήσετε. Δεν επικαλέστηκα το φίλο μου, τους αριθμούς. Όχι, επικαλέστηκα. Είμαστε ευγενικοί, αλλά δεν πρέπει εσείς να ζητάτε ιδιαίτερη μεταχείριση. Επικαλέστηκα, η οποία είναι πολιτική ταυτότητα του δημοσιογράφου Αντώνη Κοκολίκου ποια είναι, για να συνεννοηθούμε δηλαδή, γιατί τώρα είστε και προσβλητικοί. Είστε προσβλητικοί και βλέπω ότι δεν καταλαβαίνετε τι σας λέω. Σε αυτό, πολύ καλά καταλαβαίνω, μην ανησυχείτε. Δηλαδή ξέρετε την πολιτική μου ταυτότητα. Για να ολοκληρώσω λοιπόν αυτό το οποίο, για να ολοκληρώσω αυτό το οποίο. Γνωρίζετε την πολιτική, απαξιείτε κιόλας. Όχι, με διακόπτεται. Οι τρόποι σας είναι φοβεροί, δηλαδή. Οπότε δεν μπορώ Μα τέτοια. Σας λέω, με προσβάλλετε λέγοντάς μου ότι ενώ είμαι δημοσιογράφος έχω πολιτική ταυτότητα, δηλαδή σε κάποιο κόμμα ανήκω. Το είπατε πιο χοντρά προηγουμένως 5-1 και παριστάνετε ότι δεν ακούτε. Ακούστε, η ιδεολογική σας ταυτότητα είναι η ταυτότητα η οποία λέει ότι σήμερα ουσιαστικά αυτό δεν αποσύει πλήρως τις ευθύνες από την παρούσα κυβέρνηση, έτσι, και τη στηρίζει προκειμένου να συνεχίσει την καταστροφική πολιτική που ασκεί εδώ και ένα χρόνο στη χώρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εγώ το κάνω αυτό. Όταν λοιπόν τοποθετείται κάποιος άλλος, βεβαίως, και εσείς, όταν τοποθετήσετε λοιπόν πάνω σε αυτό το οποίο καταθέτει κάποιος άλλος, έτσι, αν μη τι άλλο, θα πρέπει τουλάχιστον να τον ακούσετε. Εγώ λοιπόν εκείνο το οποίο λέω. Μα κυρία Ράτη, αυτό εκείνο το οποίο λέω είναι δηλαδή, ότι. Ο καθένας από εμάς όταν εδώ σήμερα ο κύριος Τσίπρας το μόνο που πέτυχε είναι να περιμένει και να κρατήσει ένα σταθερό status quo, δηλαδή να μην έρθουν κι άλλες ορδές μεταναστών. Παρετούμε γιατί έτσι, μιλάτε μόνοι σας. Δεν ακούτε. Μέχρι την επόμενη συνάντηση στην οποία θα έρθει και η Τουρκία να συζητήσει, η οποία δεν ήρθε στο τραπέζι να συζητήσει επικαλούμενη ότι είχε τη συγκεκριμένη βομβιστική επίθεση στη χώρα της, τότε λοιπόν θα έχουμε μια σαφή δέσμευση για το τι θα γίνει στο μέλλον. Μέχρι τότε θα είμαστε σε αναστολή. Θα περιμένουμε να δούμε πώς θα εφαρμοστεί αυτό το οποίο τώρα ξεκινάει και εξαγγέλει ο κύριος Τσίπρας, ότι θα ολοκληρώσει τα hot spot που έπρεπε να τα έχει ολοκληρώσει πολύ πριν, ούτως ώστε να είμαστε πλήρως εντάξει στις υποχρεώσεις μας, ότι θα επαναπροωθήσει με ταχύ ρυθμό και σε συνεργασία με την Ευρώπη πίσω στο χώρο από όπου ήρθανε τους μετανάστες και ότι θα δει τι θα κάνει με το κλείσιμο των συνόρων που ακόμα πάνω στον προμαχώνα δεν μπορεί να μπει άνθρωπος ούτε να βγει. Μάλιστα. Σήμερα λοιπόν που μιλάμε, πρέπει και ολοκληρώνω βεβαίως, σήμερα λοιπόν που μιλάμε πρέπει να δούμε ποιες είναι οι ευθύνες της σημερινής κυβέρνησης για το ότι έχουμε φτάσει ως εδώ και στο μεταναστευτικό και στην οικονομία. Τέλος, να πω ένα σχόλιο, διότι υπόθηκαν πολλά και από τον κύριο Κατσίκη, έτσι, να πω ένα σχόλιο. Όλοι θέλουμε να χυθεί άπλετο φως σε όλες τις υποθέσεις οι οποίες αφορούν
ενδεχόμενη αυτό είναι μια σωστή θέση. Είναι μια σωστή θέση. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αράτη. Ήδη συνειδητοποιούμε με τον κύριο Καμένο, ήδη αυτή τη στιγμή. Θα ξεκινήσω τον κύριο Κοκορίκο. 19 δικογραφίες στον εισαγγελέα. Λοιπόν, ήδη την υλοποιούμε. Λοιπόν, αγαπητέ κύριε Μπενέτο από Πάτρα, καλησπέρα και σε εσάς και ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί σας κάνει εντύπωση, γράφετε, το ότι δεν έπαιξαν τίποτα τα κανάλια για τον Παπασταύρου? Μήπως ανέφεραν τίποτα για τη Μαρέβα, για τη συνεργασία της με τον Παπασταύρου? Μήπως επειδή έχουν βαλθεί να πλέξουν το εγκόμιο του Μητσοτάκη γιατί είναι σοβαρός, μορφωμένος κλπ? Και ο Χαρδούβελης ήταν απόφοιτος, λέει, του Columbia University. Σας λέει μήπως κάτι, αλήθεια γιατί? Και επίσης, γιατί δεν αποκαλύψατε τι τελικά έχει γίνει? Με ποιο θέμα ακριβώς δεν έχουμε αποκαλύψει τι έχει γίνει? Ό,τι ξέρουμε το λέμε. Κύριε Μπενέτο, δεν μας κατηγορήσετε και γι' αυτό. Είναι κακό να είσαι απόφοιτος του Columbia University? Όχι, κακό δεν είναι καθόλου. Κακό. Απλώς, ξέρετε, δεν έχουν όλη την ευχέρεια οι Έλληνες πολίτες να πάνε σε αυτά τα πολύ καλά λένε πανεπιστήμια, διότι κοστίζουν πάρα πολύ ακριβά. Δηλαδή πρέπει να έχεις μια οικονομική άνεση. Για τους αξίους. Ναι, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να έχεις όμως και μια, αν δεν έχεις υποτροφία, να έχεις μια οικονομική άνεση για να μπορέσεις να πας στο Κολούμπια, προφανώς, αλλά αυτό στο Χάρβαρντ που λέει ο κύριος Τριγάζης και στο Όξφορντ κτλ. Σε όλο τον κόσμο ισχύει αυτό, όχι μόνο στην Ελλάδα. Δεν εννοούσε αυτό, μάλλον. Είπε ότι παρά το γεγονός ότι υπάρχουν από καλά πανεπιστήμια πολιτικοί με πολύ καλά πτυχία, πολύ καλές σπουδές, πολύ καλές γνώσεις, λύσεις δεν φέρανε. Νομίζω ότι αυτό υπονοεί. Ναι, αυτό λέει. Δεν είναι θέμα αν σπούδα. Καλά έκανε, πολύ καλά. Και έχουμε δει άλλους ανθρώπους που δεν έχουν τελειώσει πανεπιστήμια, κύριε Σουμελίδη. Η Ελλάδα έχει χιλιάδες ανθρώπους και τα έχουν καταφέρει στη ζωή τους. Στο εξωτερικό και είναι σε πολύ καλά πανεπιστήμια. Λοιπόν. Ο πρόεδρος της Βολιβίας, ο Εύω Μοράλες, δεν έχει τελειώσει ούτε το δημοτικό, κύριε Λιάσο. Μάλιστα. Κύριε Κοκορίκο, έχετε το λόγο. Τι θέλετε να σχολιάσετε? Κοιτάξτε, καταρχήν θα σχολιάσω κάπως τη συμπεριφορά της κυρίας Ράπτη. Αφήστε την κυρία Ράπτη. Για τον λόγο ότι. Τις τοποθετήσεις εννοείται. Όχι τη συμπεριφορά, γιατί νομίζω ότι σας τιμώ. Τη συμπεριφορά είπα. Αντιθέτως. Τη συμπεριφορά είπα. Για το λόγο ότι όλοι ελπίζουμε ότι οι νεότεροι σε ηλικία πολιτικοί θα έχουν και ένα διαφορετικό ήθος. Επίσης πιστεύουμε ότι οι γυναίκες στην πολιτική μπορούν να δώσουν κάποιο νέο, ας πούμε, ήθος σε κάποιο αυτό. Αν μεταφέρουμε, ας πούμε, τις πρακτικές του παρελθόντος και δυστυχώς βλέπουμε να τις αντιγράφουν νεότερα πρόσωπα, όχι μόνο στον εαυτό τους δεν προσφέρουν καμιά υπηρεσία, αλλά ούτε και εμείς είμαστε ευτυχείς. Στο τραπέζι είμαστε τουλάχιστον 2 δημοσιογράφοι. Έτσι, οι δημοσιογράφοι έχουμε κάποια απόσταση από τα κόμματα, εκτός και αν οι ίδιοι κατεβαίνουμε ως υποψήφοι με τα κόμματα. Έχει συμβεί αυτό. Πολλοί δημοσιογράφοι κατεβαίνουν. Αυτό είναι δημοσιογραφική ιδιότητα, κατά τη γνώμη μου. Ναι. Έτσι, δηλαδή, υπάρχουν και μερικοί άνθρωποι, περίπου 35 χρόνια στην πολιτική, άρα οι νέοι πολιτικοί θα πρέπει να γνωρίζουν ποιος είναι ποιος και να μην τσουβαλιάζουν δημοσιογράφους σε κόμματα. Πολύ περισσότερο τον Κοκορίκο, στο ΣΥΡΙΖΑ προφανώς. Δηλαδή, πρέπει να υπάρχει και στοιχειώδης γνώση. Το να είσαι προπέτης και να τα ξέρεις όλα και να τσουβαλιάζεις τους άλλους και να υποτιμάς, ας πούμε, τους συνομιλητές σου σε ένα τραπέζι, δεν σου δίνει, ας πούμε, καμία αξία, ούτε αποτελεί πολιτική αρετή. Αυτό για να κλείσω σε ό,τι αφορά τη συμπεριφορά. Δεν έχετε ιδεολογική τοποθέτηση. Σε ό,τι αφορά τη συμπεριφορά. Δεν έχετε ιδεολογικές τοποθετήσεις. Μην το κάνουμε προσωπικό. Μην το κάνουμε προσωπικό. Όχι, επειδή παρακαλώ, γιατί έχουμε πολλά θέματα να κουβεντιάσουμε. Το ποδοσφαιρικό 5-1 που καταλαβαίνει το μυαλό το δικό σας δεν υπάρχει στο δικό μου το μυαλό. Εγώ ακόμα και 5 νεοδημοκράτες να δω, ξέρω να τους ξεχωρίζω. Είναι άλλο πράγμα, ας πούμε, η κυρία Μαριέτα Γιαννάκου, άλλο πράγμα ο Νικήτας Κακλαμάνης και άλλο πράγμα, ξέρω εγώ, διάφορα άλλα στελέχη. Ακόμα και στους νεοδημοκράτες δεν τους ταυτίζω. Εσείς μας κάνατε 5-1 εδώ όλους. Λοιπόν, καθίστε να πω εγώ τώρα κάτι το οποίο νομίζω ότι είναι εντάξει, να ηρεμήσουμε λίγο με τη διέννηση στην προσωπική. Έρχονται τα μηνύματα σοριδών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυξήθηκε, κύριε Κοκορίκο, για να πούμε τα πολύ σοβαρά προβλήματα. Και αυτά είναι που μας ταλανίζουν και θα μας απασχολούν πάρα πολύ, νομίζω, και το επόμενο διάστημα. Αυξήθηκε η ανεργία τον Ιανουάριο, κύριε Κοκορίκο. Σε ανωδική τροχιά, λοιπόν, σύμφωνα με τα στοιχεία του ΑΕΔ, η εγγεγραμμένη ανεργία για το μήνα Ιανουάριο του 2016, το σύνολο των εγγεγραμμένων ανέργων με κριτήριο την αναζήτηση εργασίας ανήλθε σε 876.752 άτομα, δηλαδή περισσότεροι κατά 17.950 άτομα, σε ποσοστό συν 2,09% σε σχέση με το μήνα Δεκέμβριο του 2015. Σε ένα μήνα τώρα η διαφορά αυτή, όπου ήταν 858.802 άτομα.
Αυτά είναι τα προβλήματα, κύριε Κοκορίκο. Και να σας πω ακόμα μία είδηση την οποία θέλω να την πω, ότι αν ονειρευόσασταν κανένα βράδυ που πέφτατε πάρα πολύ κουρασμένοι να κοιμηθείτε και ονειρευόσασταν ότι ξεμπερδεύουμε με την κυρία Κριστίν Λαγκάρντ, το όνειρο δεν ήταν σωστό. Ανανεώθηκε, να τη δούμε την ωραιοτάτη, ανανεώθηκε η θητεία της για την επόμενη πενταετία. Θα την έχουμε την κυρία Λαγκάρντ, κύριε Καροκαιρινέ. Δεν τη συμπαθείτε, δείξτε τη λίγο να τη δούμε. Αυτή είναι. Κοιτάξτε πόσο κομψή. Ανανεώθηκε για την επόμενη πενταετία Γενική Διευθύντρια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου η κυρία Λαγκάρντ, κύριε Κοκορίκο. Για να κάνω και κάποιο σχόλιο και να εκμεταλλευτώ και την παρουσία του Πάνου του Τριγάλη στο τραπέζι, θέλω να πω κάτι για να το τζιγκλίσω περισσότερο και να ακούσω τη γνώμη του μετά. Σε ό,τι αφορά τη συμφωνία που έγινε με το ΝΑΤΟ, στην οποία η ελληνική κυβέρνηση συμφώνησε. Βάζει ωραίο θέμα τώρα. Εξυπαρκής. Βάζει ωραίο θέμα. Μάλιστα πολύ εύκολα. Κατά τη γνώμη μου, εδώ θα υπήρχε πεδίο που θα μπορούσε η κυβέρνηση να ζητήσει τουλάχιστον να αρθεί το κάζους μπέλι για να συμφωνήσει σε μια συνεργασία των δυνάμεων του ΝΑΤΟ στο μεταναστευτικό. Πώς μπορεί να συνεργάζονται δύο χώρες, από τις οποίες η μία απειλεί την άλλη ότι αν ασκήσει τα κυριαρχικά της δικαιώματα θα της συγκηρύξει τον πόλεμο. Αφού λοιπόν βλέπουμε και επιβεβαιώνεται στη σημερινή Σύνοδο Κορυφής ότι τουλάχιστον στο θέμα αυτό και στη συγκυρία αυτή έχουμε ισχυρή υποστήριξη, δεν είμαστε μόνοι μας. Ο Νταβούτογλου δεν ήταν. Να πούμε ότι θα γίνει, φίλες και φίλοι, αντίθετος. Καλά τα λέει ο Αντώνης, στις 6 Μαρτίου θα ξαναγίνει Σύνοδο Κορυφής για το προσφυγικό, παρουσία του Τούρκου κυρίου Νταβούτογλου, πρωθυπουργού του κυρίου Νταβούτογλου. Μάλιστα, εντελώς συμβολικά, αυτή την τριμερή με τον Ολάν και τη Μέρκελ επρόκειτο να την έχει ο Νταβούτογλου. Αλλά επειδή λόγω της βόμβας αναγκάστηκε να μείνει λόγω της έκρηξης στην Άγκυρα, ναι. Έγινε και η τριμερή συνάντηση. Και ενώ ο Νταβούτογλου το κάλυψε ο Τσίπρας δηλαδή. Όχι, δεν λέω αυτό. Όχι, και καλά έκανε. Από αυτή την άποψη βέβαια καλά έκανε και το εκμεταλλεύτηκε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν λέω το εξής, ότι αν δεν το δούμε ελληνοκεντρικά, ότι δηλαδή εμείς είμαστε σε μόνιμη αντιπαράθεση με την Τουρκία και πρέπει να της βγάλουμε το μάτι ή αυτή να μας βγάλει το δικό μας, αλλά το δούμε. Πάντως εμείς δεν κάνουμε παραβιάσεις. Δεν σηκώνουμε τα πολεμικά μας αεροσκάφη κάθε μέρα και να μπαίνουμε μες στην Τουρκία να κάνουμε βόλτες πάνω από την Άγκυρα. Αυτοί μας την πέφτουν διαρκώς. Μόνο για να αναχαιτήσουν. Παρά μόνο για να αναχαιτήσουν. Στην περίπτωση των ενδιαφέρον των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ είναι να έχουν πόστα, spots, με αφορμή τους μετανάστες, για να εμποδίσουν την κάθοδο της Ρωσίας και πιθανή ανάμειξή της σε χερσαίες επιχειρήσεις στη Συρία. Γιατί η Τουρκία προσπαθεί να παρασύρει τις ΗΠΑ και σε χερσαίες επιχειρήσεις. Υπάρχουν πολλά γεράκια, τα είδαμε στη Σύνοδο του Μονάχου πριν από λίγες μέρες, 12 με 14 Φεβρουαρίου, και Γερμανούς και Αμερικανούς και τον Τζορτζ Σόρος αυτοπροσώπως να προτείνουν πόλεμο. Έτσι. Και επομένως αυτά τα σχέδια την κάναν τη δουλειά τους. Εξυπηρετήθηκαν τα ανατολικά σχέδια και οι αμερικανικές επιδιώξεις. Εμείς γιατί να μην εξυπηρετήσουμε λίγο τα δικά μας συμφέροντα. Αποσύρετε τον κάζους μπέλι, ας πούμε, από την Τουρκία και εντάξει. Ενδιαφέρουσα η τοποθέτηση του Αντώνη, ενδιαφέρουσα. Δεν θα μπορούσε να γίνει όμως, διότι θα έπρεπε να δεχτούμε ότι θα πρέπει να προστατεύσουμε τα σύνορά μας και να αποτρέψουμε τις προσφυγικές ροές καθιονδήποτε τρόπο. Συνεπώς είχαμε ανάγκη από τη συμφωνία της Τουρκίας σε αυτό, ή θα έπρεπε να αντιδράσουμε αρνητικά, να μην επέλθει καμία συμφωνία και οι προσφυγικές ροές να συνεχίσουν να αποτελούν πληγή για τη χώρα. Σε ό,τι αφορά την Τουρκία σε σχέση με το κουρδικό και το ΠΚΚ και την εμπλοκή της Αμερικής σε αυτό, η Αμερική την άδειασε, μη αναγνωρίζοντας το ΠΚΚ ως τρομοκρατική οργάνωση, μην αναγνωρίζοντας το κομμάτι του κουρδικού ως τέτοιο που προκαλεί στοιχείο και αποτελεί στοιχείο τρομοκρατικής οργάνωσης. Συνεπώς η Τουρκία βρίσκεται στη δύσκολη θέση να μην μπορεί να εισβάλλει στη Συρία. Από την άλλη πλευρά οι ρωσικές δυνάμεις πιστεύω δεν θα το επέτρεπαν. Η Αμερική προσπαθεί και θέλει και πετυχαίνει να μένει αμέτωχη. Ως εκ τούτου πιστεύω ότι η συμφωνία που έγινε με τις νατοικές δυνάμεις και όταν έλαβε χώρα στις Βρυξέλλες έχει ένα συγκεκριμένο σκοπό για τον οποίο προορίζεται και θα μείνει εκεί. Εύχομαι να είναι επιτυχής η αποστολή της. Άλλωστε δεν επιχειρεί καμία εκ των δύο χωρών που έχουμε διμερείς ασυμφωνίες, ούτε η Ελλάδα στα τουρκικά ύδατα, ούτε η Τουρκία στα ελληνικά χωρικά ύδατα. Μάλιστα. Αν μπορώ να κάνω και ένα σχόλιο σε σχέση με το ότι... Να σας δώσω το λόγο μετά, γιατί περιμένει ο κύριος Τριγάζης και θα σας δώσω αμέσως το λόγο. Ναι, κύριε Τριγάζη, και ο κύριος Σιφάκης και θα πάρετε το λόγο. Και ο κύριος Σουρμελίδης. Και σύντομος θα είναι. Παρακαλώ, έτσι σύντομα καλύτερα για να αλλάζουμε και θέματα. Βέβαια, ναι. Καταρχάς να κάνω ένα σχόλιο
σε αυτά που είπε η κυρία Ράπτη για τα στατιστικά που μας είπε για τους πρόσφυγες και μετανάστες. Ναι, ναι. Νομίζω ότι αυτό το παιχνίδι πρέπει να το σταματήσει η Νέα Δημοκρατία. Άλλωστε ο κύριος Μητσοτάκης τώρα που πήγε στην Ευρώπη τήρησε μια εθνική στάση στο προσφυγικό. Ναι. Άρα ας μην τα σημειώματα που έχετε από το παρελθόν μην τα χρησιμοποιείτε. Σημερινά είναι αυτά, δεν είναι από το παρελθόν, κύριε Τριγάζη. Οι αριθμοί είναι σημερινοί και απλώς δείχνουν τη διαφορά στους αριθμούς. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Πολύ σωστή παρατήρηση, κύριε Τριγάζη, κάνετε. Πολύ σωστή παρατήρηση κάνετε. Θα συμφωνήσω και αυτό θα έλεγα πριν. Να συνεχίσω. Θα συμφωνήσω στο ότι επιτέλους μια κοινή γραμμή έχει χαρακτή. Να συνεχίσω, διότι πρέπει να απαντήσω στον κύριο Κοκορίκο. Δεν χρειάζεται. Να απαντήσω. Σου λέω, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται, διότι τι είναι στους 5 μέσα, άρα λογικά, κύριε Κοκορίκο, θα έπρεπε να συμφωνήσω μαζί σας με βάση τη λογική της κυρίας Ράπτη. Άρα θέλω να σας πω το εξής όμως. Νομίζω ότι η συμφωνία που έχει κάνει η κυβέρνηση και από ό,τι άκουσα τον κύριο Βίτσα σήμερα σε κάποιο κανάλι στη συμφωνία που έκανε η κυβέρνηση με το ΝΑΤΟ συμπεριλαμβάνονται και τα δωδεκάνησα που όπως ξέρετε... Συμπεριλαμβάνονται και τα δωδεκάνησα. Που όπως ξέρετε η Τουρκία έχει ενστάσεις γιατί... Επειδή λέει ότι η συνθήκη παραχώρησης των δωδεκανήσεων στην Ελλάδα έχει κάποια σημεία που δεν αναγνωρίζει η Τουρκία. Ναι, βέβαια το αεροπλάνο δεν τα αφήσαν οι Τούρκοι να ανεφοδιαστεί, το πρωθυπουργικό στη Ρόδο. Μα γι' αυτό έγινε το θέμα, επειδή ακριβώς υπάρχει αυτό το θέμα με τα δωδεκάνησα. Ναι. Μάλιστα. Κύριε Σουρμελή, θέλετε να πείτε κάτι? Και πάρτε τον κύριο Μαριά. Τον κύριο Μαριά στη τηλέφωνο. Να προσθέσω κάτι όμως. Τον έχουμε. Κύριε Λιάτσο, δεν ολοκλήρωσα, παρακαλώ. Συγγνώμη, με συγχωρείτε, νόμιζα ότι γιατί έχω μια τηλεφωνική να βγάλω γι' αυτό. Θέλω να πω ότι κατανοώ τις ανησυχίες για την παρουσία του ΝΑΤΟ στο Αιγαίο, αλλά είμαι τουλάχιστον να πω ότι καταλαβαίνω εγώ από τις διεθνείς εξελίξεις η παρουσία του ΝΑΤΟ δεν πρόκειται να ευνοήσει την Τουρκία στο θέμα των γκρίζων ζωνών κλπ. Ούτε από το Αιγαίο το ΝΑΤΟ θα πάει στη Συρία. Των γκρίζων ζωνών κατά την Τουρκία, έτσι εμείς δεν... Ναι, λέω, μα γι' αυτό λέω. Κατά την Τουρκία, εμείς δεν έχουμε γκρίζων ζώνες. Επίσης δεν θα πάει στη... Παρακαλώ. Λέω λοιπόν... Ολοκληρώστε γιατί θα βγάλω μια τηλεφωνική. Ναι, να πω... Μετά την τηλεφωνική. Λέει λοιπόν ότι το ενδεχόμενο να πάει το ΝΑΤΟ από το Αιγαίο στη Συρία δεν νομίζω ότι μπορεί να σταθεί. Άλλωστε... Ξέρετε κύριε Λιάτσο και να ξέρουν οι τηλεθεατές ότι το ΝΑΤΟ είναι το μακρύ χέρι των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ευρώπη. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες στο θέμα της Συρίας τα έχουν βρει με τους Ρώσους. Από τη στιγμή που οι Ρώσοι δεν θέλουν επέμβαση του ΝΑΤΟ στη Συρία δεν πρόκειται να γίνει. Μάλιστα. Μας τα είπατε πολύ καλά για να το κατανοήσουμε αυτό και ήταν πολύ σοβαρό αυτό που είπατε. Θέλω να καλησπερίσω τον ανεξάρτητο Ευρωβουλευτή, τον κύριο Νότι Μαριά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Λιάτσο, σε εσάς και στο πάνελ. Τι κάνετε? Καλά, δεν είμαστε κοντά σας. Είμαι Θεσσαλονίκη για κάποιες ομιλίες και εκδηλώσεις. Είχατε κάνει προ καιρού μία αποκάλυψη στην εκπομπή εδώ, ένα βράδυ, μια Παρασκευή θυμάμαι, και μας είχατε πει ότι αγοράσαμε εμείς δημόσιο χρέος άλλων χωρών. Είχα πει λοιπόν ότι η Τράπεζα της Ελλάδος είχε διαθέσει 17 δισεκατομμύρια ευρώ στο πλαίσιο ποσοτικής χαλάρωσης και είχε αγοράσει χρέος ομόλογα κρατών και διεθνών οργανισμών αλλά και εταιριών. 17 δισεκατομμύρια. 17 δις. 17 δις. Πήρα την απάντηση από τον κύριο Ντράγκη. Πράγματι επιβεβαίωσε ότι μέχρι τις 4 Δεκεμβρίου εντός του 2015 και μέχρι 4 Δεκεμβρίου του 2015 είχε αγοράσει στο πλαίσιο της ποσοτικής χαλάρωσης η Τράπεζα της Ελλάδος ομόλογα ύψους 16,3 δισεκατομμύρια ευρώ. Απίστευτο. Δεύτερον,
Από αυτά τα 12,5 δισεκατομμύρια διατέθηκαν για να αγοραστούν ομόλογα υπερεθνικών οργανισμών που βρίσκονται στην Ευρώπη και συγκεκριμένα τον εξής. Πρώτον, ομόλογα της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ομόλογα του ESM, δηλαδή του μηχανισμού ο οποίος μας δάνεισε προκειμένου να γίνει το τρίτο μνημόνιο και επιβλήθηκε και το τρίτο μνημόνιο βέβαια ως όρι. Επίσης του EFSF, που είναι ο οργανισμός που δάνεισε την Ελλάδα στο πλαίσιο του δεύτερου μνημονίου, και της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων. Άρα λοιπόν αποδεικνύεται ότι σε μια φάση που η Ελλάδα έψαχνε να βρει χρήματα να δανειστεί, στην ουσία η Τράπεζα της Ελλάδος δάνεισε τους δανειστές για να μας δανείσουν στο πλαίσιο του τρίτου μνημονίου και να επιβληθεί και το μνημόνιο. Ερώτηση. Κύριε Μαριά, καλησπέρα. Ο Κώστας ο Κατσίκης είμαι. Καλησπέρα. Ο Κώστας ο Κατσίκης. Δείξτε τον κύριο Κατσίκη. Έχετε την καλοσύνη, σε συνέχεια των όσων στοιχείων μας παραθέσατε, να μας πείτε με τι επιτόκιο αγοράστηκαν αυτά τα ομόλογα και σε ποια χρονική διάρκεια? Δεν μου τα απαντάει αυτά ο Ντράγκη. Είναι μια σωστή ερώτηση. Έχω στείλει και την απάντηση με το δελτίο τύπου τους ώστε να τη βλέπουν όλοι. Θα σας πω. Πρώτον, δεν μου απαντάει από πού προήλθαν τα λεφτά. Πού βρήκε ο κύριος Τουρνάρας τα λεφτά αυτά? Εδώ μας είχαν τρελάνει στην αγωνία. Θα μειωθούν, δεν θα μειωθούν οι συντάξεις. Θα κοπούνε, δεν θα κοπούνε οι επικουρικές. Θα μειωθούν, δεν θα μειωθούν, πώς τα λένε, τα εφάπαξ. Και βρήκε ο Τουρνάρας και 17 δισεκατομμύρια και αγόραζε χρέη άλλων χωρών. Δεύτερον, επειδή η ερώτηση ήταν πολύ συγκεκριμένη, τον ρωτούσα επίσης να επισυνάψει και ένα κατάλογο τι ακριβώς αγόρασε, από ποιο χρονικό διάστημα κλπ. Μάλιστα. Το πιο σημαντικό επίσης είναι ότι διατέθηκαν, 12,5 είπαμε ήταν για διεθνείς οργανισμούς. Υπάρχουν και 3,8 δισεκατομμύρια ευρώ που διατέθηκαν για την αγορά καλυμμένων ομολόγων, που σημαίνει ότι είναι ομόλογα που εκδίδουν τράπεζες. Και εκεί λοιπόν είχα ρωτήσει ποιον τραπεζών. Και υπέβαλα και Deutsche Bank, μήπως, μη μου πείτε. Είναι... Μπράβο. Ρώτησα λοιπόν μήπως Deutsche Bank. Deutsche Bank. Και μου απαντάει λοιπόν ο κύριος Ντράγκη ότι δεν πρόκειται να μου δώσουν στοιχεία ούτε αυτός ούτε η Τράπεζα της Ελλάδος, διότι εάν δοθούν στοιχεία, αυτά μπορεί να επηρεάσουν το ίδιο το πρόγραμμα αγοράς που κάνει η ΕΠΟΥΤΟΥ κλπ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι πρώτον, πολύ ενδιαφέροντα, δύο συμπεράσματα απλά. Πρώτον, η δανειζόμενη Ελλάδα δάνεισε τους δανειστές για να τη δανείσουν. Δεύτερον, την ώρα που είχε στεγνώσει η αγορά και δεν υπήρχε φράγκο, βρέθηκαν 16,3 δις ευρώ το 2015. Απίστευτο. Τρίτο και πιο σημαντικό, την ώρα που η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ αναζητούσε έστω λίγα ευρώ, μια δόση από τα δάνεια, η Τράπεζα της Ελλάδος είχε αυτό το ποσό. Που δεν ανήκει στο ελληνικό κράτος. Το ESM, ένα λεπτάκι, το ESM μας έχει δώσει... Όχι, αυτό που λέει ο κύριος Σουρμελίδης είναι πολύ σοβαρό. Δεν τον άκουσα. Ότι η Τράπεζα της Ελλάδος λόγω του ευρώ δεν ανήκει στο ελληνικό δημόσιο. Ανήκει, ελέγχεται από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Ακούστε, έχει μια διαφορά. Πρώτον, η Τράπεζα της Ελλάδος έχει μεγαλομέτωχο το ελληνικό δημόσιο. Ανήκει. Σε τι ποσοστό? Σε τι ποσοστό? Αφήστε με να σας πω. Δεύτερον, εάν η Τράπεζα μειοψηφικό ποσοστό. Στο 6% είναι, νομίζω. Στο πλαίσιο της ποσοτικής χαλάρωσης ή στο πλαίσιο του ΕΛΑ υποστεί ζημία, τότε αυτό περνάει στον ισολογισμό της και εν συνεχεία η ζημιά περνάει στον κρατικό προϋπολογισμό. Αυτά μας τα είπε ο Ντράγκη ξεκάθαρα σε σχέση με τον ΕΛΑ. Κάτι τελευταίο. Τελευταίο και κλείνω με αυτό. Γιατί είμαι και από μακριά και είναι λίγο δύσκολο. Απλά εγώ βγήκα για να ενημερώσω. Παρακαλώ, ναι, σας ακούμε. Τα συμπεράσματά του. Από εκεί και πέρα, το θέμα είναι ότι ο ESM μας έχει δώσει μέχρι στιγμής 21 δισεκατομμύρια ευρώ. Cash όμως, γιατί τα άλλα τα έχει συμψηφίσει, ρευστό μας έδωσε 15 δις. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι ζητά από τον Ντράγκη να μου πει από τα 12,5 δις πόσα πήρε ομόλογα του ESM, ο οποίος δάνεισε την Ελλάδα. Επίσης, επειδή υπάρχει δανεισμός στην Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν ρωτάτε κανείς, μα έβγαλε ομόλογα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το δάνειο γέφυρα που πήραμε 7 δισεκατομμύρια ευρώ τον μήνα Ιούλιο ή Αύγουστο, αν θυμάμαι καλά, το μας έδωσε τα λεφτά ο EFSM, δηλαδή ένα ταμείο της ίδιας Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε
Αυτό, αν θυμόσαστε τότε στη Βουλή, είχε επιβάλει να ψηφιστούν κάποια μέτρα. Μάλιστα. Ωραία. Υπάρχει λοιπόν τεράστιο θέμα. Πρωτού κλείσει ο κύριος Μαριάς να το ρωτήσω κάτι. Μπορούν να υποβάλουν ερωτήσεις προς τον κύριο Τσακαλώτο, να δει και αυτός τι μπορεί να πληροφορήσει. Πείτε μου κάτι, θέλει να σας ρωτήσει κάτι ο κύριος Τριγάζης. Η Τράπεζα της Ελλάδος, οι μετοχές της πώς είναι, έχετε εικόνα κύριε Μαριά, σήμερα? Έχουν μεγάλη διασπορά, το ελληνικό δημόσιο έχει με ένα ύψος 6-7%. 6% λοιπόν. Σωστά το είπε. 6%. Κύριε Τριγάζη, ρωτήστε. Άλλο ήθελα να ρωτήσω. Αγαπητέ Νότι, επειδή σε είδα και στα μπλόκα των αγροτών και μια και είσαι τα παλιά, όχι μόνο των αγροτών, όχι προχθές, μια και είσαι στη Θεσσαλονίκη, δεν λες κάτι στους αγρότες να ανοίξουν τα σύνορα με τη Βουλγαρία, διότι όπως είδες οι Βούλγαροι μας κλείσαν τα σύνορα από την άλλη μεριά και απειλούνται οι διμερείς σχέσεις της χώρας. Εθνικό το θέμα. Να πω το εξής, αγαπητέ κύριε Τριγάζη. Πάνο, γνωριζόμαστε με τον Πάνο από την εποχή που ο ΣΥΡΙΖΑ έχει 3,5% και εγώ συνεργαζόμουν με τον ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Όχι εποχές που είναι ισχυρός. Λοιπόν, και αν θυμάσαι και άλλη εποχή, και επί Καραμαλή νομίζω, ή όχι του Σαμαρά, ότι είχαν κλείσει ξανά τα σύνορα, είχαν γίνει προβλήματα. Υπάρχουν αυτά τα θέματα. Τότε είχε μπει ο Μπορίσοφ στην Ελλάδα. Το θυμάσαι. Ο Μπορίσοφ, ο πρωθυπουργός της Βουλγαρίας, επί Καραμαλή. Δεν είχε πει ο ΣΥΡΙΖΑ όμως τότε να σταματήσουν τα μπλόκα. Νότι, ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Κύριε Μαριά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα δευτερόλεπτο, δώσ' μου κάτι άλλο να πω, μόνο μια είδηση μόνο. Ο Ντράγκη τη Δευτέρα που μας πέρασε ανακοίνωσε ότι τα κόκκινα δάνεια στην Ιταλία δεν θα πουληθούν σε κοράκια, αλλά θα δοθούν ως collateral σε εγγυήσεις στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να κρατηθούν εκεί. Και ζήτησα από τον Ντάισεμπλουμ την Πέμπτη που είχε έρθει να εφαρμοστεί και στην Ελλάδα ό,τι εφαρμόζεται στην Ιταλία. Πολύ σωστά. Δηλαδή να πάρουν τα κόκκινα δάνεια ως collateral στη ΕΚΟΥ του και να μην χάσουν οι άνθρωποι. Θέλω να σας δείξω κάτι. Ευχαριστούμε κύριε Μαριά. Ευχαριστώ πολύ. Και μπράβο για την ερώτηση και που καταφέρατε και τον Ντράγκη και πήρατε την απάντηση από το αφεντικό της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Να είστε καλά. Για να το ομολογήσουμε όμως, Εμπίλη, προέκυψε από την εκπομπή σου και από μια ψιλοκόντρα που είχαμε. Όταν κάνουμε κόντρα, εμείς βγάζουμε ειδήσεις. Και τότε παρουσία σου δεσμεύτηκα ότι θα κάνω ερώτηση. Γι' αυτό σε κόντραρα εγώ. Γι' αυτό σε κόντραρα. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε Νότι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, πριν πάμε στη διαφημίση, θέλω να σας δείξω κάτι. Δεν ξέρω, θέλετε να δείτε κάτι? Πώς δεν θέλω να μας το δείχνετε εσείς. Λοιπόν, για δείξτε τι έγινε σήμερα στη Βουλή με τον βουλευτή της Χρυσής Αυγής, τον κύριο Παπά, αν δεν κάνω λάθος, όχι, τον κύριο Λαγό, με συγχωρείτε, τον κύριο Λαγό και τον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Βούτσι. Λοιπόν, για μας, ο Υπουργός Εθνικής Αμήνης αυτή τη στιγμή και η κυβέρνηση η οποία τον υποστηρίζει είναι προδοτική. Έχει παραχωρήσει τα σύνορα της πατρίδας μας. Αυτό δεν σημαίνει ότι η Χρυσή Αυγή έχει το οποιοδήποτε πρόβλημα με τους... Παρακαλώ, σας αφαιρώ το λόγο, κύριε Λαγέ. Γιατί μου αφαιρείτε το λόγο? Διότι είπατε πράγματα ανεπίτρεπτα για δεύτερη συνεχή μέρα και το λέτε μάλιστα επίτηδες για να προκληθεί επεισόδιο στην αίθουσα. Είναι ανεπίτρεπτη αυτή η φρασεολογία περί προδοτών και μάλιστα δεν είναι θέμα άποψης. Δεν είναι θέμα άποψης για την ηγεσία, κύριε Λαγέ, για την ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων, για την ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων και για την κυβέρνηση και εκλεγμένους ανθρώπους και δοκιμασμένους. Είναι τεράστιο λάθος. Τα έχω με τον Υπουργό, τον δοτώ αυτόν Υπουργό. Σας επαναλαμβάνω ότι και οι υπουργοί και οι παρόντες είναι όλοι εκλεγμένοι. Η Χρυσή Αυγή υποστηρίζει σας αφαιρώ το λόγο. Οι βουλευτές σταματήστε παρακαλώ. Έχουν υπηρετήσει στις ένοπλες δυνάμεις και αν χρειαστεί παρακαλώ πολύ, σας αφαιρώ το λόγο. Τη γαλανόλευκη πατρίδα μας. Και όσον εσάς που αφαιρείτε το λόγο, κύριε Πρόεδρε, πραγματικά δεν το περίμενα. Σας αφαιρώ το λόγο. Το πόσο μη ανεκτικοί είστε σε αυτό που λέτε δημοκρατία και στο πόσο δεν ανέχεστε. Παρακαλώ πολύ. Τίποτα άλλο. Παρακαλώ πολύ.
Δεν δεχόμαστε μαθήματα δημοκρατίας, κύριε Λαγέ, από όσους συστηματικά τη δημοκρατική διαδικασία μέσα σε αυτή την αίθουσα, συστηματικά επαναλαμβάνω, την έχουν καταπατήσει. Και το γνωρίζετε άριστα. Γνωρίζετε ότι αυτό το οποίο έγινε προχθές έχει πάρει το δρόμο του για να υπάρξει από την Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής, την Νομική Επιτροπή, εισήγηση σε σχέση με το κατά πόσον σε απόρριτη συνεδρίαση της Διαρκούς Επιτροπής Αμήνης με την ανώτατη ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων επιτρέπεται ο καθιονδήποτε τρόπο η βιντεοσκόπηση και μάλιστα το μοίρασμα και η αναπαραγωγή ύστερα σε εθνική κλίμακα. Αυτά γίναν, δεν θέλω να τα χαρακτηρίσω, είναι αχαρακτήριστα κυριολεκτικά. Το ότι επιλέξατε εσείς σήμερα, να επαναφέρετε τη φρασεολογία περί προδοτών, αφού αυτό σας λέω, είναι απολύτως, όχι, δεν έχετε δικαίωμα να το πείτε. Το αντιλαμβάνεστε? Σε καμία περίπτωση. Απολύτως. Κύριε Λαγέ, έχετε καταλάβει τι κάνετε αυτή τη στιγμή? Ότι αυτή η φρασεολογία, η διχαστική, η υβριστική, αναφέρεται σε εκλεγμένους εκπροσώπους του λαού, σε κυβέρνηση η οποία έχει πάρει την ψήφο εμπιστοσύνης και στις ένοπλες δυνάμεις. Θα το πείτε άλλες 30 φορές και θα είστε, η συμπεριφορά σας είναι κατάπτυστη πολιτικά άλλες 30 φορές όσες το είπατε και το γνωρίζετε άριστα, διότι το κάνετε επί τούτου. Παρακαλώ πολύ να αποχωρήσετε και να διαγραφούν από τα πρακτικά αυτές οι λέξεις περί προδοτών. Ντροπή. Είναι ντροπή. Είναι ντροπή. Όχι κύριε Παναγιώτα, ρε. Παρακαλώ πολύ. Ήτανε συλλογική η διαδικασία στην οποία δια του εκπροσώπου σας του κυρίου Λαγού επιμείνατε. Δεν πήρε πίσω αυτό που είπε, το επανέλαβε 20 φορές. Είναι προφανές ότι είχατε συστηματικά προετοιμάσει και τη σημερινή πρόκληση. Είναι η δεύτερη πρόκληση κατά ανέσχυντο τρόπο μέσα στο κοινοβούλιο τις 3 τελευταίες μέρες. Πάρτε τα μέτρα σας και η δημοκρατία θα πάρει τα δικά της. Ευχαριστούμε πολύ την Όλγα Καλατζή που ετοίμασε αυτό το ρεπορτάζ. Θα πάμε σε πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα για να ακούσουμε τα σχόλιά σας για αυτό που είδαμε και θα παίξουμε ακόμα ένα βίντεο. Θα το παίξω τρίτη φορά το βίντεο αυτό. Αυτό που έγινε πριν από 2 μέρες με τον κύριο Ηλία Κασιδιάρη, πάλι από τη Χρυσή Αυγή. Λοιπόν, διαφημίσεις 2 λεπτών. Το καλό, αποχωρήστε, αλλά δεν απάντησε σε τίποτα. Ο Καμένος δεν απάντησε σε τίποτα για την προδοσία που κάνετε, που βάζετε το ΝΑΤΟ στα χωρικά ύδατα της Ελλάδος. Να αποχωρήσετε και από τη χώρα, μια και καλή. Και να λήξει αυτό το πανηγύρι επιτέλους. Γιατί αυτό που κάνετε με το ΝΑΤΟ είναι προδοσία και ξεπούλημα. Και απλά ψουρίζει τώρα. Αυτό που γίνεται με αυτή την επιτροπή, εδώ θέλει να πάρει ο Καμένος, θέλει να πάρει έγκριση της Βουλής για όλα αυτά τα προδοτικά που σχεδιάζουν με τους Νατοικούς και τους Τούρκους. Καλύτερα λοιπόν να αποχωρήσουν, να τελειώνει το πανηγύρι αυτό. Ρε κατέβα στο χέρι σου ρε, ρε κατέβα και μην μου κάνεις τώρα τέτοια. Έλα μην μου κάνεις τώρα τέτοια εμένα και τρελαθώ. Έλα τώρα και τρελαθώ, μου πουλάει και το χέρι, ο Καραγκιόζης. Ρε κατέβασε το χεράκι σου κάτω, μην μου το κουνάς το χέρι. Μην μου το κουνάς το χεράκι εμένα, Ρόμπα. Ρόμπα, μην μου κουνάς χεράκια. Καραγκιόζη, δε Σιριζέη. Αυτό έγινε πριν από 3-24 ώρα. Σήμερα είχαμε το επεισόδιο με τον κύριο Λαγό. Ακούσατε τον πρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Βούτσι. Κύριε Σουρμελή, δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε σχόλια και να μας πείτε και για το ΝΑΤΟ και εσείς τις δικές σας σκέψεις. Ναι, για το ΝΑΤΟ στο Αιγαίο. Δεν είναι θέμα αν είναι θλιβερό ή όχι. Δεν είναι θλιβερό. Λίγο νερό ο κύριος Τριγάζης θέλει. Είναι προκλητικό αυτό που συμβαίνει με τη Χρυσή Αυγή.
Και πιστεύω ότι υπάρχει και κάποια σκοπιμότητα που συνεχίζουν αυτή τη στιγμή, που επιδιώκουν να ανεβάσουν τόσο πολύ τους τόνους. Νομίζω ότι και στους δρόμους που γίνονται διαδηλώσεις θα επιδιώξουν αίμα, όπως και μέσα στη Βουλή επιδιώκουν οι φασαρίες. Τέλος πάντων, είναι ένα πρόβλημα αυτό το οποίο υπάρχει στη χώρα με αυτό το κόμμα και είναι συνολικότερο, και να δούμε πώς ακόμα θα Για να έρθουμε λίγο, Σπύρο, στο ΝΑΤΟ. Στο ΝΑΤΟ. Λοιπόν, πρώτον, πρέπει να αρχίσουμε νομίζω κάποια στιγμή από τα βασικά. Η Ελλάδα είναι μέρος του ΝΑΤΟ. Κανένα ΝΑΤΟ δεν θα καταλάβει κανένα έδαφος της Ελλάδας. Έτσι. Πρώτο αυτό. Δεύτερον, νομίζω ότι η απόφαση της κυβέρνησης να αποδεχθεί μια πρόταση, η οποία ήταν πρόταση της Μέρκελ. Θυμάστε το σύνθημα, το ΕΟΚ και ΝΑΤΟ, το ίδιο συνδικάτο. Βεβαίως. Όλα τα θυμάμαι. Έξω οι βάσεις του θανάτου. Όλοι. Βάσεις φύγανε. Από κάτω, οι επίγειες. Μετά ήρθαν οι δορυφόροι από πάνω. Κύριε αγαπητέ Εμίλη, έχουμε πάρει μέρος σε αυτές τις διαδηλώσεις. Όταν ήμασταν στο πανεπιστήμιο. Ναι, αλλά όμως η ζωή δεν είναι στατική και δεν συμβαίνουν συνεχώς ανά τις δεκαετίες τα ίδια ακριβώς πράγματα. Η κίνηση για να αποδεχθεί τη διαδικασία για το ΝΑΤΟ, την κυβέρνηση, έφερε σε πλεονεκτική θέση τη χώρα σε ό,τι αφορά το ασφιχτικό pressing, ότι φταίμε εμείς για το μεταναστευτικό. Ωραία. Αν λοιπόν υπέρτερες δυνάμεις, η συμμαχία, έρθει στα νερά αυτά, στα ύδατα, θα μειώσει τις ροές, θα κάνει κάτι διαφορετικό, να το δούμε. Το ΝΑΤΟ δεν επεμβαίνει στις ελληνοτουρκικές διαφορές που θα συνεχιστούν και θα υπάρχουν. Αλλά δεν επεμβαίνει έτσι κι αλλιώς και δεν επεμβαίνει τυπικά, εδώ και δεκαετίες δεν επεμβαίνει τυπικά. Ουσιαστικά προσπαθεί πάντα, λέει, να τα βρείτε και να κάνετε μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης και τα διάφορα τέτοια. Το κυριότερο όμως που θέλω να πω αυτή τη στιγμή, γιατί είπα ότι δεν είναι στη ζωή, δεν υπάρχει στατικότητα. Εδώ συμβαίνουν συγκλονιστικά πράγματα στην περιοχή. Όταν αρχίσει να συζητιέται το θέμα των στενών των Δαρδανελίων και με τη ρωσοτουρκική αντιπαράθεση, θα υπάρχουν άνθρωποι που θα παρακαλάνε να έρθουν άλλα 47 πλοία του ΝΑΤΟ στην περιοχή. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, εκτός από τους πολέμους, που οι πόλεμοι βεβαίως δεν είναι αθώοι, αλλά και στους οποίους δεν μετέχει η Ελλάδα, δεν πήρε καμιά ελληνική κυβέρνηση, ούτε και οι προηγούμενες, στην πλειοψηφία τους, να πάρουμε μέρος σε τέτοιους πολέμους. Και δεν θα το κάνει η Ελλάδα έτσι κι αλλιώς. Δεν θα το κάνει. Δεν θα το κάνει. Και δεν θα το κάνει. Όμως, υπάρχει μια ενεργειακή συμφωνία. Υπάρχει μια νέα εξέλιξη στην ευρύτερη περιοχή. Υπάρχει μια ενεργειακή συμφωνία Ρωσίας, Αμερικής, Ισραήλ, Αιγύπτου, Ιορδανίας, Λιβάνου, Ελλάδας, Κύπρου. Και σε αυτή την ενεργειακή συμφωνία η Ελλάδα εδώ και χρόνια έχει πει ότι εγώ πλέον τα τελευταία, εν πάση περιπτώσει 6-7, ότι εγώ ενδιαφέρομαι και επειδή θα περάσουν αγωγοί από την περιοχή μου, ενδιαφέρομαι να είμαι μέλος και να έχω λόγο. Άρα όλα αυτά που συμβαίνουν δεν είναι τόσο τυχαία, δεν είναι σε βάρος της χώρας, βεβαίως και δημιουργούν αντιπαραθέσεις, γιατί σε αυτή τη συμφωνία και σε αυτό το σχεδιασμό που υπάρχει και για τη Συρία και για την ενεργειακή συμφωνία και για νέα σύνορα στη Μέση Ανατολή και για το κουρδικό κράτος που έρχεται και στη Συρία, που όπως υπάρχει και στο Βόρειο Ιράκ, σε όλα αυτά δεν μετέχει η Τουρκία. Η Τουρκία έχει τους δικούς της λόγους να είναι εκνευρισμένη, να διαφωνεί και να αντιδρά ως μεγάλη δύναμη που θεωρεί τον εαυτό της με πολύ βίαιο τρόπο. Υπάρχει κίνδυνος λοιπόν μιας μεγάλης σύραξης στην περιοχή. Μάλιστα. Εμείς δεν θα μπορούσαμε να μείνουμε απαθείς και να λέμε δεν ξέρουμε, δεν είδαμε, δεν είμαστε με κανέναν και να λέμε συνθήματα του 80 τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τη σημερινή κατάσταση. Ευχαριστώ πολύ. Στην περιοχή θα αλλάξουν τα πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς τα κοιτάμε. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Σπύρο, εδώ ο Ομπάμα πάει στην Κούβα. Πάει στην Κούβα προσεχώς. Και ο Κύριλλος με τον Πάπα έπειτα από 1000 χρόνια συναντηθήκανε στην Αβάνα. Πώς το βλέπετε αυτό, κύριε Λιάτσο? Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Μπορώ να κάνω ένα σχόλιο? Βεβαίως, να διαβάσω ένα μήνυμα. Τώρα θα έρθω σε εσάς. Κύριε Μασμανίδη, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το μήνυμα. Είστε υπερήφανος, μου λέτε, με τον νεότατο πολιτικό Αλέξη Τσίπρα που είπε τόσα ψέματα, κορόιδεψε τους ψηφοφόρους του και συνεχίζει να μας δουλεύει. Το ναι που έγινε όχι, το θυμάστε? Τι ακριβώς ψήφισαν οι Έλληνες και τι πήραν πίσω? Το ότι σαν αντικειμενικός δημοσιογράφος δεν έχετε να πείτε μία κουβέντα
για τις φασιστικές παρεμβάσεις Βερναρδάκη, φίλοι κλπ. Μου λέτε. Τη διαβάζω την άποψή σας και δεν τη σχολιάζω, διότι έτσι πρέπει. Την άποψή σας όμως τη διαβάζω. Λοιπόν, να ξεκινήσω από τον κύριο Σιφάκη και έρχομαι σε εσάς. Λοιπόν, είναι 2 παρά 5. Κλείνουμε 2 την εκπομπή. Αντιλαμβάνεστε ότι έχετε από 1 λεπτό. Παρακαλώ. Λοιπόν, θέλω να πω το εξής καταρχάς. Δεν είναι καθόλου τυχαίος ο χρόνος που έχει βρει η Χρυσή Αυγή για να κάνει αυτές τις προκλητικές, τις τραμπούκικες, τις αλήτικες παρεμβάσεις και μάλιστα μέσα στον χώρο του Κοινοβουλίου. Και δεν το κάνει μόνο μέσα στον χώρο του Κοινοβουλίου. Και στα μπλόκα των αγροτών έχει βγει τώρα και κάνει ασχήμιες και ακρότητες, δίθεν να το πούμε εμφανιζόμενοι ως αγρότες, οι δικοί της άνθρωποι, και εκμεταλλεύεται, και εδώ πρέπει να το προσέξει πάρα πολύ η Νέα Δημοκρατία, κάποιες απόψεις διολίσθησης της Νέας Δημοκρατίας όσον αφορά το μεταναστευτικό προς τέτοιου είδους θέσεις. Ακόμη και η κυρία Ράπτη προηγουμένως είπε το μεταναστευτικό, την άνθηση του μεταναστευτικού την έφερε ο ΣΥΡΙΖΑ. Όταν καταλαβαίνετε ότι το αποτέλεσμα των πολέμων, όταν καταλαβαίνετε ότι είναι διεθνή θέματα που δεν μπορούν να σταματήσουν, να περιοριστούν, να διαχειριστούν οι προσφυγικές ροές, μπορούμε, όχι να τις σταματήσουμε εάν δεν σταματήσουν οι πόλεμοι και αν δεν γίνουν μια σειρά γεγονότα σε ένα διεθνές επίπεδο, τα οποία δυσκολεύουν. Βλέπετε τι γίνεται στη Συρία και πόσοι πολεμούν με πόσοι είναι μπλεγμένοι και μάλιστα είναι και όλοι μεγάλοι. Λοιπόν, το ένα ζήτημα είναι το εξής, είναι αυτό. Δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή γίνεται μια προσπάθεια του εθνικισμού, της πατριδοκαπηλείας και του ρατσισμού να πάρει κεφάλι και στην ελληνική κοινωνία όπως και στην ευρωπαϊκή κοινωνία, και αυτό πρέπει να προσεχθεί πάρα πολύ. Δεν μπορώ να μην στιγματίσω και το γεγονός της αργοπορίας της δικαιοσύνης που έχουμε σήμερα ελεύθερο του Ρουπακιά, το δολοφόνο του Παύλου Φίσα, που φέρνει αγανάκτηση σε όλο τον δημοκρατικό κόσμο αυτή η εξέλιξη παρά τα περιοριστικά μέτρα. Και επίσης θέλω να πω ότι πρέπει να επιταχυνθεί κατά την άποψή μου και η δίκη της Χρυσής Αυγής. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μόνο μια κουβέντα για τους αγρότες, γιατί το χρωστάμε στην κυρία Κική από το θυμόσαστε και μπράβο σας που το θυμόσαστε το μήνυμα. Πρέπει να απαντήσουμε στην κυρία Κική. Λοιπόν, αυτό που λέμε το εξής. Ευχόμεθα όλοι και ζητάμε να λυθεί το θέμα στη συνάντηση του Πρωθυπουργού της Δευτέρας με τον αγροτικό κόσμο. Εδώ και 20 μέρες είναι η πρώτη φορά που 20 μέρες ο Πρωθυπουργός της χώρας ζητάει οι αγρότες να πάνε και για διάφορους λόγους εκπροσώπησης ή οτιδήποτε άλλο ή άλλων πολιτικών σκοπιμοτήτων δεν έχουν πάει. Έχουν σημαντικά προβλήματα οι αγρότες, οι μικροί και οι μεσαίοι αγρότες. Εκτός από τον μπλόκο στα νίκια και τον μπλόκο του προμαχώνα. Αλλά εμείς δεν θα φτάσουμε, κύριε Λιάτσο και κυρία Κική, ούτε στην καταστολή, ούτε στο να κάνουμε τα βουλκανιζατέρ, ούτε να ρίχνουμε ζάχαρη στους κινητήρες των αγροτών, ούτε αυτό που να τους λιγορούσουμε όπως έκανε η Νέα Δημοκρατία χρόνια και τώρα ας το πούμε δήθεν τους υπερασπίζεται. Εγώ χαίρομαι που ο ΣΥΡΙΖΑ έχει έρθει κοντά στις θέσεις της Νέας Δημοκρατίας, γιατί θυμούμενη τη διακήρυξη του ΣΥΡΙΖΑ για τις ευρωεκλογές, αν μπει κάποιος στο Google θα τη βρει, έλεγε όχι στο ΝΑΤΟ, όχι στον Ευρωστρατό, όχι στη Frontex. Σήμερα ευτυχώς έχει λογικευτεί, έχει προσγειωθεί στην πραγματικότητα και κατάλαβε ότι χωρίς τη διεθνή συνεργασία, μέσα βεβαίως όπως είπατε στη Βορειοατλαντική Συμμαχία που είναι η Ελλάδα, δεν μπορούμε να έχουμε κάποια αποτελεσματική αντιμετώπιση του θέματος με το οποίο βρέθηκε ο κύριος Τσίπρας σήμερα με την πλάτη στον τοίχο. Σήμερα δεν υπάρχει κανένα σχεδιασμός για το πώς θα έρθει το ΝΑΤΟ μέσα και πώς θα πλεύσει στη Μεσόγειο. Αυτό πρέπει η κυβέρνηση, η παρούσα κυβέρνηση πρέπει να το δει. Πρέπει να το δει. Δεν υπάρχει, γιατί δεν έχει ανακοινωθεί κανένα σχεδιασμός. Αυτό ουσιαστικά ήρθε στον κύριο Τσίπρα. Πρέπει να το διαχειριστεί. Πρέπει να υπάρξει ένα συγκεκριμένο σχέδιο στο οποίο θα διασφαλιστούν τα κυριαρχικά δικαιώματα. Συγγνώμη, αγαπητέ κύριε Κατσίκη, για την τοποθέτηση. Και από εκεί και πέρα πρέπει βεβαίως, και χαίρομαι γι' αυτό, ότι σήμερα μετά από τη συνεργασία η οποία υπάρχει στο ζήτημα το μεταναστευτικό και του κυρίου Μητσοτάκη, ο οποίος σε όλες τις θέσεις τις οποίες υπήρξαν κοινές, μπορέσαμε να πετύχουμε και μια μεγαλύτερη, όπως είπατε, και το εύχομαι για την Ελλάδα, μια μεγαλύτερη οικονομική βοήθεια για τη χώρα. Να ευχηθώ ότι η παρούσα κυβέρνηση θα απορροφήσει επιτέλους τα 400 εκατομμύρια ευρώ που χρωστάει από πέρσι η Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν τα παίρνει η ελληνική κυβέρνηση, όπως είπε και ο κ. Αβραμόπουλος, επειδή δεν είχε φτιάξει τις δομές εκείνες για να τα απορροφήσει. 400 εκατομμύρια από πέρσι το καλοκαίρι με την κυρία Τασία Χριστοδουλοπούλου. Και χαίρομαι και για το γεγονός ότι η επόμενη μέρα θα βρει τους Έλληνες σε αυτό το ζήτημα ενωμένους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάνω στο θέμα της Χρυσής Αυγής, να δώσω και συγχαρητήρια στον αρχηγό
Γεθά, τον κύριο Αποστολάκη, ο οποίος απήντησε πάρα πολύ ωραία στη Χρυσή Αυγή και είπε ότι εμείς, οι ένοπλες δυνάμεις, βρισκόμαστε σε ετοιμότητα να υπερασπίσουμε, όπως υπερασπίστηκαν οι γονείς μας και οι παππούδες μας, εναντίον των Ναζί τη χώρα. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Ράπτη. Κύριε Κατσίκη. Στη συνέχεια του τελευταίου θέματος που έθιξε η κυρία Ράπτη, να προσθέσω κι εγώ ότι ακραία στοιχεία χρυσαυγητών προσπάθησαν να αμαυρώσουν την ιστορία του Ελληνικού Κοινοβουλίου, δεν τα κατάφεραν και η πρότασή μου μέσα στην Επιτροπή Άμυνας που συνεδρίαζε εκείνη την ημέρα και κλεισμένων των θυρών για το θέμα αυτό της νατοικής δύναμης, κυρία Ράπτη, το οποίο έχει 8 σημεία και είναι ένα θέμα αρκετά μελετημένο, σχεδιασμένο και με προσδοκία καλής και μεγάλης επιτυχίας, έκανα την πρόταση προς τον Πρόεδρο της Βουλής να εξαιρούνται τέτοιου είδους εξτρεμιστικά ακραία στοιχεία από διαδικασίες συνεδριάσεων αυτής της ευαίσθητης και τόσο σημαντικής Επιτροπής Άμυνας. Σε ό,τι αφορά ένα μικρό σχόλιο τους πρόσφυγες και τον αριθμό των οποίων επικαλεστήκατε, θέλω να σας θυμίσω ότι μιλάτε για κάποιες χιλιάδες πρόσφυγες και όχι μετανάστες, γιατί επί εποχή σας δεν ήταν σε έξαρση το προσφυγικό και θα πρέπει να θυμηθούμε ότι εκατομμύρια λαθρομεταναστών πέρασαν την Ελλάδα επί εποχής κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ. Ένα μικρό σχόλιο για τον προϋπολογισμό, τον οποίο τον βρήκατε ελληματικό. Θέλω να σας θυμίσω ότι δεν τον ψήφισε ο ΣΥΡΙΖΑ και η ΑΝΕΛ τον προϋπολογισμό, τον ψήφισε το 2014 η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Καταψήφισαν η ΣΥΡΙΖΑ και η ΑΝΕΛ ως μια αποδεχόμενη ότι είναι σωστός ορθολογικός. Κατά συνέπεια, έναν προϋπολογισμό τον οποίο δεν αποδέξαν, δεν μπόρεσαν να τον υλοποιήσουν. Να σας πω δε ότι οι δημοσιονομικοί στόχοι ήταν μειωμένοι κατά 50% σε σχέση με τον υλοποιημένο προϋπολογισμό του 2014 και τα hot spot τα οποία λέτε ότι άργησαν, δέχονται και οι ίδιοι οι Ευρωπαίοι ότι το 1/4 μόνο μας έδωσαν σε χρήματα και σε εξοπλισμό για να μπορέσουμε. Και πάλι ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, αξιοποιώντας τον ελληνικό στρατό, κατάφερε να τα έχει σήμερα έτοιμα. Κλείνουμε με εσάς, κύριε Τριγάζη, την εκπομπή. Ναι, και θα είμαι Έχουμε ένα λεπτό. Θα είμαι πολύ σύντομος. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Θα σας πω. Νομίζω ότι ήταν μια καλή σύνοδος για την Ελλάδα, η σύνοδος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχουμε και το Μάρτι νέα σύνοδο και νομίζω θα ανοίξει ο δρόμος και για την αξιολόγηση και είμαι αισιόδοξος, κύριε Λιάτσο. Να είστε καλά. Επίσης, μακάρι. Αυτό το θέλουν όλα τα κόμματα, όλοι το θέλουμε. Το τμήμα... Νομίζω ότι το θέλουν όλα τα κόμματα. Έτσι θέλω να πιστεύω δηλαδή. Σχέσεων και θεμάτων ειρήνης του ΣΥΡΙΖΑ έχει προτείνει στην κυβέρνηση να προτείνει και ένα πρόγραμμα ειρήνης της Ευρώπης για τη Μέση Ανατολή και τη Μεσόγειο. Διότι εκεί είναι η ρίζα του προβλήματος. Κάτι που δεν λέει η Νέα Δημοκρατία. Γιατί δεν προτείνεται ένα πρόγραμμα ειρήνης στους ομολόγους του κυρίου Μητσοτάκη στην Ευρώπη? Για τη Συρία και να μην... Και έχουμε αφήσει το θέμα της Συρίας έτσι όπως έχουμε συντηρητικές κυβερνήσεις στην Ευρώπη να το διαχειρίζεται πλέον μόνο οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ρωσία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Κοκορίκο, τον κύριο Σιφάκη, την κυρία Ράπτη, τον κύριο Κατσίκη, τον κύριο Τριγάζη και τον κύριο Σουρμελίδη. Το πρωί στα περίπτερα Κόντρα News του Σαββάτου. Εμείς έχουμε ραντεβού το πρωί της Κυριακής με την Κυριακάτικη Κόντρα News και βλέπετε το σχετικό τίτλο ποιο είναι το πρώτο θέμα της εφημερίδας. Θα γίνει σεισμός πολιτικός. Να είστε καλά, να περάσετε ένα πολύ όμορφο, ξεκούραστο Σαββατοκύριακο, φίλες και φίλοι. Τηλεοπτικά θα συναντηθούμε το βράδυ της Δευτέρας. Να είστε πάντα καλά. Καλή σας νύχτα.